Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στο Blue Sky και στην εκπομπή Παρεμβάσεις. Βράδυ Παρασκευής, άρα βράδυ δημοσιογραφικού καφενείου. Σε ελεύθερο ύφος, με ελεύθερη γλώσσα. Μπας και πούμε καμιά κουβέντα παραπάνω και διαβάσουμε και λίγο πίσω από τις γραμμές. Σε κλίμα θεωριών τρομοκρατίας, σε φόντο θεωριών τρομοκρατίας, με τον 31χρονο να δεσπόζει με τη φωτογραφία του σε όλα τα βραδινά δελτία ειδήσεων και να συνοδεύεται από σενάρια, αποκαλύψεις, στοιχεία, ευρήματα και πολλά ακόμη. Και το ερώτημα, ή τουλάχιστον ένα από τα ερωτήματα που ανακύπτουν, είναι αν όλα αυτά έχουν βάση, αν όλα αυτά έχουν περιεχόμενο, ή αν αντίθετα η υπόθεση αυτή μπαίνει και στην πολιτική μονταζιέρα, εξυπηρετώντας όποιες σκοπιμότητες, κυρίως πολιτικής επικοινωνίας. Κατά τα άλλα, αύριο τα γενέθλια της Νέας Δημοκρατίας, με πολλές παρουσίες και πολλές απουσίες. Και τη Δευτέρα, ψήφος εμπιστοσύνης στη Βουλή, ξεκινάει όλη η διαδικασία. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Καλησπερίζω τους δύο μόνιμους σχολιαστές, τον κύριο Γιώργο Χαμογελάκη, ο κύριος Γιώργος Βλάχος και ο κύριος Γιώργος Χουδαλάκης. Ξεκινώ από το Χουδαλάκη. Από το σχόλιο του κυρίου Χουδαλάκη ξεκινώ. Εντάξει, θα με καρφώσεις πάλι, το ξέρω. Γιατί θα σε καρφώσω. Έχω ομολογήσει στη σύσκεψη, ο Θεός να την κάνει, ότι έχω μια έτσι ενδιάθετη περιέργεια να γνωρίσω τον 31 από ό,τι ακούω ετών τρομοκράτη, διότι καταρχήν πρέπει να είναι και τιμώ τα παιδιά, αφού μοναχός του, αν και βραχής όμως από ό,τι λένε, τα καταφέρνει μια χαρά και δεν μπορούν να το πιάσουν. Είναι αυτός που βλέπουμε στην οθόνη μας. Αυτός που βλέπουν. Δόθηκε η φωτογραφία του στη δημοσιότητα από τις αρχές. Εγώ δεν θα τον μέτραγα πολύ, βέβαια, για να πω την αλήθεια, αλλά τα μάτια μου μπορεί να με ξεγελούν. Από την άλλη πλευρά, θέλω να πω ότι είχα και μια αγωνία για τον άνθρωπο, διότι, εντάξει, κατηγορούμενος είναι ο κύριος Σταμπούλος, έτσι. Δεν είναι ο Σταμπούλος που άκουγα στα δελτία. Είναι ο κύριος Σταμπούλος, ο οποίος φέρεται ως τρομοκράτης. Και εγώ πρέπει να πω ότι γενικά μου έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση το συγκεκριμένο άτομο, διότι δεν συνάδει ένας τρομοκράτης να είναι τόσο πολύ κύριος όσο ο συγκεκριμένος, δηλαδή να πάει να παραδώσει τα κλειδιά του γκαράζ στον ιδιοκτήτη. Γιατί το λες αυτό τώρα? Παραμονή του χτυπήματος. Τα κοινόχρηστα. Ακόμα καλύτερα. Με συγχωρείς δηλαδή. Αλλά και εσύ. Για να μην κινήσει υποψίες. Αν είχες αποφασίσει την επομένη, ας πούμε, ή τη μεθεπόμενη μάλλον ημέρα, 4 ας πούμε, Οκτωβρίου, χρόνια πολλά στη Νέα Δημοκρατία, να κάνεις χτύπημα, φαντάζομαι ότι δεν θα πήγαινε σε έναν στόχο να παραδώσεις απλώς τα κλειδιά για να σε εντάξει. Αλλά αυτό μπορεί να είναι και μια λάθος σκέψη. Επίσης θέλω να σου πω ότι είχα μια αγωνία για τον άνθρωπο, διότι αυτή η φωτογραφία που βλέπουν οι τηλεθεατές μας είναι προφανώς μια φωτογραφία ταυτότητας. Έτσι. Και λέω ότι διότι είναι... για να μην δίνουν κάποια άλλη... Δεν συνεργάζεται σύμφωνα με τις αρχές, ναι. Δεν τους αφήνει να τον κάνουν φωτογραφία προκειμένου να δώσει χρόνο σύμφωνα πάντοτε με τις αρχές στους συνεργούς του να σβήσουν τα όποια ίχνη μπορεί να τους προδώσουν. Μόλις τα άκουσα αυτά, πραγματικά σου λέω ησύχασα, γιατί είμαι και ευαίσθητος με τα ανθρώπινα δικαιώματα, γνωστό. Ανησυχούσα πως έχει χτυπήσει ο άνθρωπος στο πρόσωπο, γιατί όταν τα έδερνε 6-7 αστυνομικούς μαζί, μπορεί να είχε φύγει καμιά ξόφαλτη. Καλά, Γιώργο μου, κύριε Χουδαλάκη, σχεδιαγράμματα για τρομοκρατικές επιθέσεις είχε. Τι να κάνουν δηλαδή, με το βαμβάκι να τον συλλάβουν. Αλίμονο, και αυτό το σακίδιο δεν ήταν σακίδιο, ήταν ο ασκός του αιώλου της τρομοκρατίας. Είχε μέσα τα πάντα όλα. Παρακαλώ. Ο συνάδελφος υπενήσεται από προσανατολισμό από τα προβλήματα του ελληνικού λαού. Αλλά εγώ δεν θα ακολουθήσω αυτά τα βήματα από προσανατολισμού. Θέλω να μείνω στα προβλήματα του λαού. Και θέλω να πω το εξής. Είναι ιδιαζόντως περίεργες οι συνθήκες που βιώνει ο ελληνικός λαός. Μια κρίση βαθύτατη, την οποία πληρώνουν οι πάντες, είτε ψήφισαν Νέα Δημοκρατία, είτε Πασόκ, είτε είναι αριστεροί, είτε είναι ανένταχτοι. Και είναι μια κρίση που πλήττει όλες τις κατηγορίες εργαζομένων, από το βιομήχανο μέχρι τον τελευταίο εργάτη. Έχουμε έναν πρωθυπουργό ο οποίος κόβει συντάξεις, κλείνει νοσοκομεία, αφήνει τους ηλικιωμένους χωρίς φάρμακα, αλλά ο πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς κάνει με ιδιαίτερη θέρμη κάτι πάρα πολύ σημαντικό μέσα σε αυτή τις συνθήκες εξαθλίωσης του ελληνικού λαού. Τι κάνει? Την ημέρα που γιορτάζει τα 40 χρόνια η Νέα Δημοκρατία, ξεπλένει λαμόγια, κόκκινα λαμόγια που βρήκανε πολιτικό θόκο μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Τι εννοείς?
Είμαι σαφής. Δεν μπορεί ο Πρωθυπουργός της χώρας που κόβει. Ο Πρωθυπουργός της χώρας που κόβει συντάξεις, οδηγεί τους ηλικιωμένους χωρίς φάρμακα, που κόβει μισθούς, που απολύει, που παίρνει τις περιουσίες της μεσαίας τάξης, που εξαθλιώνει τη μεσαία τάξη, τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας και της Νέας Δημοκρατίας των ψηφοφόρων, να φτάνει την ημέρα γενεθλίων της Νέας Δημοκρατίας και να κάνει ξέπλυμα λαμόγιων. Γιώργο, από πού είναι η καταγωγή σου? Μήπως είσαι ακραίος, σκέφτομαι. Εκεί τους κόκκινους τους λέτε Ρούσους. Λοιπόν, πάμε. Καλησπερίζω την κυρία Λετήση Λιοκασίτου. Είπα, βραδιά καφενείου δημοσιογραφικού σε ελεύθερο τόνο, ελεύθερη γλώσσα και άλλα πολλά. Δεν μπορούμε να έχουμε ελεύθερη γλώσσα. Σε λογόκρινα. Θεωρώ ότι ήταν ακραίο αυτό που είπες, αλλά θα το πούμε στη συνέχεια. Δεν σε λογόκρινα. Εκφράζει εμένα όμως. Προφανώς. Την κυρία Λετήση Λιοκασίτου, τον κύριο Γιάννη Λοβέρδο, καλησπέρα και στους δυο σας και ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Τον κύριο Γιώργο Κυρίτσι από την Αυγή και τον κύριο Γιώργο Χριστοφορίδη από το Χωνί. Καλησπέρα και στους δυο σας. Θυμίζω. Το καρέ του Γιώργου είμαστε από έτσι. Όλοι Γιώργοι. Θυμίζω 2-11-18-610 στις 11 παρα 10 οι γραμμές θα ανοίξουν. Θυμίζω επίσης το email της εκπομπής το παρακολουθεί ο κύριος Χουδαλάκης από κοντά. Παρεμβάσεις at blueskytv.gr. Έτσι. Θυμίζω επίσης ότι την εκπομπή μεταδίδει απευθείας το usa.gr. Πάμε διάλειμμα, επιστρέφουμε για να ανοίξουμε τη συζήτηση και ό,τι γίνει. Επιστρέφουμε και πριν ακούσω και ακούσετε τα σχόλια των συναδέλφων που είναι προσκεκλημένοι, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ με τις εξελίξεις γύρω από την υπόθεση της τρομοκρατίας που ήρθε στο φως από χθες, με κεντρικό πρόσωπο τον 31 ετών Αντώνη Σταμπούλο, σύμφωνα με τα στοιχεία και τη φωτογραφία που έδωσαν στις δημοσιότητες η Ελλάς. Η μάσκα έπεσε και ο 30χρονος που σύμφωνα με την αστυνομία είναι συνεργός του Νίκου Μαζιώτη ονομάζεται Σταμπούλος Αντώνης του Κωνσταντίνου και της Ροζάλμπα, γεννημένος στις 21 Δευτέρου του 1983 στην Αττική. Η φωτογραφία δημοσιοποιήθηκε από το δελτίο της αστυνομικής του ταυτότητας. Ο 30χρονος έκανε τη ζωή δύσκολη στους αξιωματικούς αντιτρομοκρατικής αφού από την αρχή δεν φάνηκε διατεθειμένος να συνεργαστεί με τις αρχές, ενώ τους έβριζε στα Ιταλικά. Ακόμη και όταν έπρεπε να τον φωτογραφίσουν όπως ορίζει η διαδικασία, εκείνος έκανε γκριμάτσες, έφτιανε τους αστυνομικούς, γελούσε, έκλεινε τα μάτια του και έβγαζε τη γλώσσα του και γενικότερα προσπαθούσε να κερδίσει χρόνο, προκειμένου οι συνεργάτες του να εξαφανίσουν κάθε ίχνος του. Το άτομο δεν συνεργάζεται, δακτυλοσκοπικά δεν έχει απασχολήσει μέχρι τώρα. Προκειμένου όμως να δοθούν γρήγορα τα στοιχεία του στη δημοσιότητα, οι αστυνομικοί έβγαλαν τη φωτογραφία έστω και με γκριμάτσες. Και με αυτή πλέον οι έρευνες θα γίνονται πόρτα-πόρτα σε όλη την περιοχή του Βύρωνα. Αυτός πήρε ένα καφέ να πιει, πήγε ένας αστυνομικός, το ρίχνει τον καφέ στα μούτρα του αστυνομικού, πετάζει και ο άλλος και τον παγκώσαν. Πάνε χειροπέδι. Είναι ένα χαμόσπιτο. Εκεί πέρα μπαίνανε, βγαίνανε τα βράδια με συνθήματα, χτυπούσανε την πόρτα και άνοιγε ένας την πόρτα, κοιτούσε και ξανά μπαινε πάλι μέσα. Το ανοίγανε, έμπαινε μέσα. Αυτό γινόταν περίπου ένα χρόνο. Μόλις με βλέπανε στο μπαλκόνι εμένα, κλείνανε την πόρτα. Με αυτά τα στοιχεία που δόθηκαν στη δημοσιότητα, οι αρχές ζητούν από οποιονδήποτε γνωρίζει κάτι να επικοινωνήσει με την αστυνομία. Την ίδια ώρα, οι έρευνες συνεχίζονται με πυρετώδεις ρυθμούς και μέσα από το μπλοκάκι που είχε όλες τις σημειώσεις προσπαθούν να αποκρυπτογραφήσουν κωδικές, ονομασίες και ονόματα. Μάλιστα, επειδή στην κατοχή του βρέθηκαν κλειδιά μίας μοτοσυκλέτας, οι έρευνες ερευνούν όλη την περιοχή του Βύρωνα, προκειμένου να την εντοπίσουν και μέσω αυτής να οδηγηθούν σε νέα στοιχεία. Πάντως, πρόκειται για μια σημαντική σύλληψη, καθώς παρά τη σύλληψη Μαζιώτη, είναι δεδομένο ότι με την Πόλα Ρούπα εκτός φυλακής, ένας από τους δύο βασικούς πυλώνες του επαναστατικού αγώνα είναι λειτουργικός. Όπως απέδειξαν μάλιστα τα ευρήματα των αστυνομικών, δεν είναι απλά λειτουργικός, αλλά και διατεθειμένος να κάνει χτυπήματα αιματηρά. Πάμε στην αρετή συνεργαστή του να ακούσω τη δική της εκτίμηση για όλη αυτή την ιστορία που ήρθε στο φως από χθες το μεσημέρι. Άκη και αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι που μας βλέπετε, εγώ προβληματίστηκα όταν άρχισα να ακούω να σκάνε γιάφκες στα όρια Εξαρχείων Κολονακίου, μετά τον γκαράζ στο Βύρωνα και πάει λέγοντας. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον νεαρό αυτόν, το λέγαμε και στο διάλειμμα εδώ μεταξύ μας, υπάρχει μια γενιά νέων που είναι οργισμένοι, που δεν ξέρουμε αν είναι τρομοκράτες και τι είδους τρομοκράτες είναι, οι οποίοι τα παίρνουν όλα μπάριζα. Πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί
με το θέμα αυτό. Συμφωνώ με τον Γιώργο Βλάχο στο γεγονός ότι παραμονή της γιορτής της Νέας Δημοκρατίας πρώτον και δεύτερον την ώρα που υπάρχουν εκρηκτικά προβλήματα στην κοινωνία να βγαίνει αυτή η ιστορία. Δηλαδή παρακολουθούσαν πράγματι το Βύρωνα εκεί, τον γκαράζ κτλ. Είδαν τον νεαρό, πήγε αυτός ο πολύ έξυπνος που κάνει γκριμάτσες, λέει, και δεν έχει κοιμηθεί καθόλου, δεν έχει μιλήσει, δεν έχει πει το όνομά του, δεν τον κάνουν καλά 10 αστυνομικοί. Έτσι, αυτό το παιδί πρέπει να είναι πολύ ταλαντούχος τελικά. Πήγε, άφησε τα κλειδιά της Γιάφκας στο καφενείο που ήταν απέναντι από τη Γιάφκα και στο μεταξύ 30 λέει αστυνομικοί παρακολουθούσαν όλη την περιοχή. Και 2 χιλιόμετρα παρακάτω ήταν η μοτοσυκλέτα. Παραμονές χτυπήματος. Λοιπόν, παραμονές χτυπήματος. Κάπως έτσι δεν γίνεται. Παραμονές χτυπήματος. Ναι, όσες συλλήψεις έχουμε, πέρα από τα όσα έγιναν με το Σάββα Ξηρό και τα λοιπά. Και αυτό τυχαίο γεγονός ήταν. Ωραία, να το δεχτούμε αυτό. Υπάρχει μια διαφορά, έτσι, να σου σκάσει μπόμπα στα χέρια και να πας να παραδώσεις τα κλειδιά. Έχει μια διαφορά. Έχει μια διαφορά. Ότι μάθαμε για τους στόχους, εχθές μόλις του ανοίξαμε το σακίδιο. Εκεί βρήκαμε τους είχε όλους μαζί. Εγώ λοιπόν για να μην γίνω ο Γιώργος Βλάχος, θα γίνω ο Γιώργος Βλάχος στα 2. Έτσι, Γιώργος Βλάχος δεύτερο, θέλω να πω το εξής. Ποιος μας λέει εμάς ότι παρακολουθώντας τον εδώ και καιρό δεν είχαν μπει σε διαδικασία διαπραγματεύσεων. Δεν το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Δεν κατάλαβα. Πώς δηλαδή το πιτσιρίκι 30 χρονών καταφέρνει να τους δέρνει, να τους βγάζει τη γλώσσα, να μην κοιμάται, να μην πηγαίνει στην τουαλέτα, να μην πίνει νερό, να μην ξέρουν το όνομά του. Δηλαδή, και εντάξει, υπάρχουν και όρια. Το επιχειρησιακό σχέδιο από ό,τι υπάρχουν και όρια. Και ποιους θα σκότωνε. Έτσι, έναν μεγάλο εφοπλιστή που είναι και πρόεδρος ποδοσφαιρικής ομάδας και πολλά άλλα, τον πρόεδρο των βιομηχάνων, τη γυναίκα του και τον πρόεδρο των εφοπλιστών. Δηλαδή, εντάξει, έλεος. Αυτά. Εγώ ως Βυρονιώτης πάντως θέλω να διαμαρτυρηθώ ότι δημιουργείται η εντύπωση ότι ο Βύρωνας είναι κέντρο τρομοκρατίας. Δεν είναι. Έτσι. Από εκεί και πέρα όμως... Να περιορίσετε τις Γιάφκες στην περιοχή σας. Εκεί δεν εξακολουθείς να μένεις. Είναι δημοτικό σύμβουλο, δεν κατάλαβες. Είναι δημοτικό σύμβουλος Βυρονιώτης. Ακόμα χειρότερα. Ακόμα περισσότερο όμως θέλω να σας πω το εξής. Ότι εμένα μου αρέσουν, σε άλλους αρέσουν τα Χριστούγεννα. Εμένα μου αρέσουν οι εκλογές. Οι προεκλογές περίοδοι είναι μαγικές περίοδοι. Περισσότερο από τα Χριστούγεννα. Και επίσης γίνονται τα περισσότερα δώρα, περισσότερο από το Χριστούγεννα. Δηλαδή τώρα είμαστε σε μια προεκλογική περίοδο. Στην προεκλογική περίοδο αυτό που μας φαίνεται μικρό θα φανεί μεγάλο. Πιο εντυπωσιακό. Έτσι για παράδειγμα, η σπουδαία αυτή αρχαιολογική ανακάλυψη της Αμφίπολης γίνεται πρώτο θέμα και το συζητάμε μόνο αυτό. Γιατί είναι σπουδαίο μεν η ανακάλυψη, αλλά παίρνει ακόμα μεγαλύτερη διάσταση λόγω της προεκλογικής περίοδου και της ανάγκης της κυβέρνησης να επικοινωνήσει ότι γίνεται κάτι σπουδαίο στην Ελλάδα. Το ίδιο και με τους. Εγώ, επειδή είμαι πιο παλιός από τους περισσότερους εξημών στην δημοσιογραφία, εκτός από τον Βλάχο, και στην εργασία του σίγουρα είμαι πολύ πιο παλιός. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι πάντα κοντά στις εκλογές κάτι ανακαλυπτώντα. Κάποια Γιάφκα, κάτι παρόμοιο. Και βέβαια πέρα απ' όλα, μην ξεχνάμε ότι τις τελευταίες μέρες έχουμε και πάρα πολλά δώρα. Χτες μάθαμε ότι καταργείται το τέλος επιτιδεύματος για τα ενεργά μπλοκάκια. Σήμερα καταργούνται τεκμήρια διαβίωσης. Γίνονται περισσότερες δόσεις στην εφορία. Καταργείται το αυτόφορο για τους ληξιπρόθεσμους. Να σε προβοκάρω. Μονομερός θα σου λέω σε όλη την εκπομπή. Μονομερός καταργούνται. Ναι. Δίνουν αυξήσεις στους έσολους. Δίνουν παραδρομικά στους συντάξεις. Κόκκινη γραμμή για τον κύριο Βρούτσι οι συντάξεις. Ναι, δεν πειράζουν οι συντάξεις. Άρα λοιπόν είναι μια περίοδος δώρων. Ένα λεπτό, κύριε Λοβέρδο μου. Κάνουν κάτι διαφορετικό από ό,τι έκαναν όλες οι κυβερνήσεις. Όχι βέβαια. Μα δεν λέω αυτή η κυβέρνηση. Αυτή είναι η λογική. Γι' αυτό μου αρέσουν οι προεκλογικές περίοδοι. Απλώς όμως να καταλάβουμε, γιατί ίσως δεν το έχουν καταλάβει καλά πολύ, ότι μολονότι οι εκλογές δεν θα γίνουν νωρίτερα του προσεχούς Μαρτίου, έτσι, γιατί πλέον τότε θα είναι σαφές πλέον αυτό.
Παρ' όλα αυτά έχουμε μπει σε μια ιονή προεκλογική περίοδο, η οποία θα διαρκέσει πολλούς μήνες και θα είναι και σε βάρος της οικονομίας, θα είναι και σε βάρος της κοινωνίας και τελικά και του ίδιου του πολιτικού συστήματος. Μια συμβουλή τώρα, νομίζω ότι αρμόζει σε όλο αυτό που λες, να κρατάμε μεγάλο καλάθι, μπας και χωρέσουν κανένα δώρο να κρατήσουμε. Και πριν από λίγο ο κύριος Μητσοτάκης διέψευσε την πληροφορία ότι θα υπάρξει κατώτατος μισθός για δημοσίους υπαλλήλους που μπαίνουν για πρώτη φορά 586 ευρώ. Δηλαδή άλλο ένα δώρο. Δεν πάμε σε νέο μισθολόγιο. Τώρα ξέραμε ότι πάμε σε 500. Πάμε στο Γιώργο Τοκυρίτσι. Ναι, Γιώργο. Εδώ υπάρχουν δύο παράλληλες αφηγήσεις. Η μία είναι, εγώ θυμάμαι, ούτε ένα δεκαήμερο δεν Ας βλέπουμε και τον 30χρονο, σας παρακαλώ πολύ. Είναι το πρόσωπο της βραδιάς. Ναι, δεν είχε λοιπόν, θυμάμαι τον Πρωθυπουργό με την κυρία Μέρκελ που να λέει ότι θα ακολουθήσει το πρόγραμμα κατά γράμμα. Οι Βρυξέλλες να μιλάνε για 1000 τόσα προαπαιτούμενα τα οποία θα καλυφθούν όλα. Η Αθήνα να λέει ότι είναι 700, αλλά όταν λέμε 700 εννοούμε ξαναπιάνουν από την αρχή τα ταξί, τα φορτηγά, τους μηχανικούς, οτιδήποτε είχε κλείσει τσάτρα πάτρα. Υποτίθεται ότι θα ξανανοίξει τώρα. Αυτή είναι η μία αφήγηση. Η άλλη αφήγηση είναι η αφήγηση των μονομερών φιλολαϊκών ενεργειών, αυτές για τις οποίες λιδωρείτο ο ΣΥΡΙΖΑ και κατηγορείται ότι τεινάζει τη χώρα στον αέρα όταν εξήγηλε ορισμένα πράγματα ο Τσίπρας από τη Θεσσαλονίκη, και τώρα βλέπουμε ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να ανταγωνιστεί σε αυτό το επίπεδο. Μα το είχε πει η κυβέρνηση, κύριε Κυρίτση. Όχι, δεν είχε πει αυτό. Είχε πει ότι δεν είχε πει ότι θα πάει σε φοροελαφρύνσεις. Ναι, είχε αναφέρει ο Πρωθυπουργός. Ότι θα αποκαταστήσει αδικίες. Μα εγκαλούσαμε το Σαμαρά γιατί άγησε να τα κάνει. Τώρα που αρχίζει να το κάνει, δηλαδή έστω και προεκλογικά. Μα τις είχε αναφέρει. Βεβαίως, και μακάρι να τις κάνει. Εγώ φοβάμαι ότι θα μπουν σε αυτόν τον μούφα προϋπολογισμό, ο οποίος θα κατατεθεί αύριο και όλοι ξέρουμε ότι δεν θα ισχύσει. Τη Δευτέρα. Που όλοι ξέρουμε ότι δεν θα ισχύσει, διότι είναι ένα προσχέδιο και ούτε στις καλές εποχές δεν ισχύουν τα προσχέδια. Αλλά... Γιατί δεν θα ισχύσει? Θα ισχύσει, θα ψηφιστεί και το Δεκέμβριο. Αυτό το προσχέδιο. Αυτό το προσχέδιο και οι 72 δόσεις θα ισχύσουν άμεσα. Θα πάει ο κόσμος να ρυθμίσει. Δεν είναι καλό αυτό? Γιατί δεν ισχύουν? Βεβαίως. Εγώ ρωτώ. Σε αυτό που λες. Και σε αυτό που λέει η κυβέρνηση. Τώρα φύγαμε από την τρομοκρατία. Με συγχωρείτε. Πολύ ωραία. Ας κάνει το σχολείο για την τρομοκρατία. Να κλείσουμε το πρώτο. Δεν ισχύει. Το θεωρείς προεκλογικό όλο αυτό, Γιώργο? Ναι, το θεωρώ όλο αυτό το πράγμα προεκλογικό. Θεωρώ ότι πυροδοτήθηκε μετά από την επιτυχία που είχε η εμφάνιση του Τσίπρα στη Θεσσαλονίκη. Τώρα, στο αστυνομικό πράγμα δεν θέλω πάρα πολύ να μπω. Νομίζω ότι τα περιέγραψαν. Συνέλαβαν δηλαδή το νεαρό μετά την ομιλία Τσίπρα? Όχι. Το προηγούμενο. Μιλάγαμε για τον προϋπολογισμό και για τον προς Θεού. Ναι. Λοιπόν, το θέμα το οικονομικό νομίζω ότι όλοι οι συνάδελφοι το πιάσαν από μία πλευρά ενδιαφέρουσα, δηλαδή ότι υπάρχει μία τάση να συλλαμβάνονται τρομοκράτες όταν πλησιάζουν οι εκλογές. Υπάρχουν ορισμένα πράγματα, έτσι, τόσα χρόνια που ασχολούμαστε με αυτά τα πράγματα που μου κάνουν εντύπωση. Δηλαδή, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι τρομοκράτης. Δεν ξέρω, δεν θέλω να μπω στο αστυνομικό. Αλλά όταν βλέπω. Ακούω τις επιφυλακτικές τοποθετήσεις των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν νομίζω ότι έχει τοποθετηθεί κανένας για το θέμα αυτό ακόμα. Και λέω, μην λέτε μεγάλα λόγια, μην λένε τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ μεγάλα λόγια, γιατί αν αναλάβουν τη διακυβέρνηση του τόπου, δεν θα κάνουν συλλήψεις τρομοκρατών, για παράδειγμα. Και μπορεί να βρεθούν αντιμέτωποι με την ίδια καχυποψία, επιφύλαξη. Όλα αυτά τα πράγματα υπάρχουν. Νομίζω ότι ο εκδημοκρατισμός των θεσμών θα βοηθήσει σε αυτό το πράγμα. Απλώς θέλω να κάνω μία παρατήρηση σε σχέση με το συγκεκριμένο περιστατικό. Μου κάνει λίγο εντύπωση κανείς να είναι τόσο αποφασιστικός στη συμπεριφορά του και τόσο συνειδητοποιημένος αυτά που πιστεύει, ανεξάρτητα με το αν ο υπόλοιπος κόσμος δεν τα δέχεται, και ταυτόχρονα να περιφρονεί με τέτοιο ασυγχώρητο τρόπο για την ασφάλεια τη δικιά του όλους τους κανόνες του νομοτισμού. Δηλαδή γίνεται να είσαι τόσο μάγκας τρομοκράτης και να έχεις το σακίδιο που να λες σήμερα θα χτυπήσουμε το Μαρινάκι, αύριο τον Μητσοτάκη, αν δεν μας βγει ο Μητσοτάκης θα πάμε στο Φέσα και θα πάμε από εκεί τον δρόμο. Δηλαδή, εντάξει. Δεν ξέρω, αυτά μου κάνουν εντύπωση, αλλά δεν θέλω να μπω καθόλου στο αστυνομικό, διότι τα πάντα μπορεί και να συμβαίνουν. Μην τα απορρίπτουμε. Μπορεί να είναι και να απορρίπτουμε. Των προτέρων τίποτα. Άκη, οι συνάδελφοι θέσανε πολλά εύλογα ερωτηματικά, νομίζω, σε σχέση με τον 31χρονο Ιταλομαθή. Εγώ θέλω να σταθώ λιγάκι στο τι πραγματικά τρομοκρατεί τον ελληνικό λαό σήμερα και πόσο τον εξοργίζει όλη αυτή η κουβέντα η οποία μονοπολεί ξαφνικά
για τις γκριμάτσες, για τον Ιταλομαθή, για τα σχέδια, για τον ένα και τον άλλον, την ώρα που ο ελληνικός λαός βιώνει αυτά που βιώνει. Και απλά για να δείξω τι τρομοκρατεί σήμερα τον ελληνικό λαό, τύπωσα πριν έρθω κάποιους πίνακες από την Παγκόσμια Τράπεζα, πιο συστημική και πιο ξεκάθαρη πηγή πληροφόρηση δεν υπάρχει, δηλαδή δεν μπορεί να την αμφισβητήσει ούτε η κυβέρνηση, αυτό εννοώ, για το τι έχει συμβεί την τετραετία της μνημονιακής διακυβέρνησης. Και έχω εδώ την ελεύθερη πτώση, δεν ξέρω αν φαίνεται, απλά το δείχνω, σε ελεύθερη πτώση το κατακεφαλήν εισόδημα. Σε ελεύθερη πτώση το ΑΕΠ μας. Σε ελεύθερη πτώση ο αριθμός των Ελλήνων που έχουν δουλειά. Σε ελεύθερη πτώση ο κατώτατος μισθός. Σε ελεύθερη πτώση, συνεχίζω, ο ελληνικός πληθυσμός σε ελεύθερη πτώση. 25% λιγότερες γεννήσεις την τελευταία σε ελεύθερη πτώση τα δάνεια προς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Τι αυξάνεται αυτή την τετραετία? Αυξάνεται ο αριθμός των ανέργων. Αυτό αυξάνεται. Αυξάνεται ο ρυθμός της ανεργίας. Αυξάνεται ο μακροπρόθεσμος ρυθμός της ανεργίας. Αυξάνεται η ηλικία συνταξιοδότησης των γυναικών. Αυτά τρομοκρατούν σήμερα τους Έλληνες. Αυτή η όλη κουβέντα, η οποία μας έχουν πρίξει το σηκώτη, με συγχωρείτε. Έτσι. Για τον Ιταλομαθή που τον πιάσανε και που απειλούσε τον έναν, σχεδίαζε τον άλλον, είχε κάτι μπλοκάκια, κάτι τσακίδια και κάτι τέτοια. Μπαρμπουζαλιές είναι. Με συγχωρείτε, είναι μπαρμπουζαλιές. Δεν μπορεί να προσανατολίσουμε τον ελληνικό λαό την ώρα που συμβαίνουν όλα αυτά. Δεν θα το βάλει στην εφημερίδα, στο χωνί δεν θα το βάλετε. Την Κυριακή. Είναι θέμα αυτό για να πληροφορηθεί ο ελληνικός λαός μετά από την πλήση εγκεφάλου που θα έχει όλες αυτές τις μέρες από τα δελτία ειδήσεων. Όχι, Άκη, δεν θα το βάλω. Ξέρεις τι θα βάλω? Θα βάλω μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα του Διονύσου του Τεμπονέρα που δείχνει από πρώτου τι έρχεται και τι θα ισχύσει για κάθε ένα συνταξιούχο. Ναι. Την ώρα που ο κύριος Βρούτης μας είπε πόσο διασφαλισμένες είναι οι κύριες συντάξεις, για να μάθει ο ελληνικός λαός, να μάθει ο κάθε ένας πότε και αν θα βγει σύνταξη, τι σύνταξη θα πάρει και αν θα μπορεί να ζήσει με αυτή. Αυτή είναι η πραγματική τρομοκρατία. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι. Θέλω να πω ότι είναι λιγάκι ελαφρώς υπερβολικό αυτό. Για να πάμε στο βίντεο με τον κύριο Βρούτση. Μόλι μου την αγάπη που έχω στο πρόσωπο του Γιώργου του Χριστοφορίδη, θα πω ότι είναι υπερβολικό αυτό το οποίο λες. Πιστεύεις ότι ο ελληνικός λαός ενδιαφέρεται, Γιάννη, για τον Ιταλομαθή και το πώς το συνέλαβα και τι έγινε? Για θέσεις, ναι, και θα έπρεπε να ενδιαφέρεται. Θα έπρεπε να ενδιαφέρεται αν δρουν τρομοκρατικές οργανώσεις στη μοναδική χώρα για στην Ευρώπη. Για το τι και το πώς σχεδίαζε, με όλα τα ερωτηματικά που έχουμε γύρω από την ιστορία. Με το ότι συλλαμβάνουν τρομοκράτες προεκλογικά. Από εκεί και θυμίζω ότι προχθές ήταν η επέτειος της δολοφονίας ενός ανθρώπου, ο οποίος ήταν δημοκράτης, ήταν κατεξοχήν υπέρ της εθνικής συνεννόησης. Και δεν ήταν ο μόνος. Ναι, αλλά... Και έπαιζε εκτός αυτό που προσπαθώ να τονίσω είναι η υπερβολή του να ασχολούμαστε μόνο με αυτό. Και μόνο με αυτό. Και πώς ο κόσμος αυτή τη στιγμή. Κυρίως με την οικονομία ασχολούμαστε. Κυρίως με τα προβλήματα της οικονομίας ασχολούμαστε. Από τη στιγμή που βγήκε. Αλλά δεν ασχολούμαστε δημιουργικά. Γιατί με αυτό που είπες, Γιώργο, είπες για τα προβλήματα που αντιμετωπίζεις και σωστά τα έδειξες αυτά η οικονομία μας. Αλλά από εκεί και πέρα είναι ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Και οι λύσεις δεν είναι απλές και εύκολες. Το να λέμε ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, υπάρχουν όντως. Αλλά ποιος θα μου πει και ποιος μπορεί να απαντήσει στο ερώτημα, γιατί μιλήσει για τους συνταξιούχους. Έχουμε σήμερα. Το 2015 θα έχουμε 3.200.000 συνταξιούχους. Μαζί με το 1.300.000 ανέργους είναι 4,5 εκατομμύρια. Περισσότεροι θα είναι συνταξιούχοι και άνεργοι από τους εργαζόμενους. Δεν βγαίνει αυτός ο λογαριασμός. Συνεπώς αυτή η χώρα χρειάζονται πολύ μεγαλύτερα πράγματα να αλλάξουν από το απλώς να διαμαρτυρόμαστε. Συνεπώς 2 χρόνια τώρα πάντως αυτή η κυβέρνηση δεν κάνει τίποτα για να τα βελτιώσει. Αυτό λένε τα νούμερα. Προς αυτήν την κατάσταση. Για να πάμε σε μια ιστορία στην Χριστοφορίδης, που είναι απίστευτη η ιστορία να την ακούει κανείς ανάμεσα στις πολλές. Νομίζω ότι αυτό που λέει ο Γιώργος Χριστοφορίδης τον παρεξηγήσαμε. Βεβαίως και μας απασχολεί η τρομοκρατία και εδώ θα πρέπει να δούμε αν υπάρχει μια νέα γενιά τρομοκρατών. Τόσα χρόνια μετά την 17 Νοέμβρη, τις δολοφονίες που αναφέραμε, του Μπακογιάννη και όλων των άλλων ανθρώπων που άφησαν πίσω τους οικογένειες και ορφανά κτλ. Υπάρχει λοιπόν μια νέα γενιά τρομοκρατών. Αυτό που λέμε όλοι όμως είναι ότι έχει γίνει ένα σόου με αυτόν τον νεαρό που πράγματι μας λένε ότι μίλησε στα Ιταλικά με τον δικηγόρο του και μάλιστα έβλεπα συνάδελφο στην τηλεόραση. Ναι, έβριζε στα Ιταλικά που συνάδελφος στην τηλεόραση προσπαθούσε αυτό να το γεμίσει κάπως και δεν έλεγε και σε ποια γλώσσα και γινόταν ένα λογοπαίγνιο, ας πούμε. Λοιπόν, εντάξει, αν είναι τρομοκράτης θα αποδειχτεί. Αν δεν είναι,
πάλι θα φανεί. Έτσι, γιατί έχουμε και τους πυρήνες της φωτιάς, όπως όλοι ξέρετε, που άλλοι είπαν ότι ήταν μπλεγμένοι, άλλοι δεν ήταν μπλεγμένοι και ακόμα δεν έχουμε καταλάβει ποιοι ήταν και ποιοι δεν ήταν με τις κατσαρόλες. Ναι, θέλω να πω ότι εδώ είναι ένα μεταδελτίο. Δηλαδή, ερχόμαστε λίγο μετά τον οριμαγδό της προπαγάνδας ή δεν ξέρω τι άλλο, τα οποία επεσήμανε ο Γιώργης και καλά έκανε. Και νομίζω ότι προσπαθούμε με έναν άλλο τρόπο να δώσουμε διάσταση στο πράγμα. Εμένα, ας πούμε, οι δάσκαλοι μου στη δημοσιογραφία, έχω μεγαλώσει πολύ πια, μου λέγανε ότι υπάρχουν οι δημοσιογράφοι και οι γλάροι. Όποιος καταπίνει αμάσιτα ό,τι του λένε και τα μεταφέρει στις οθόνες, κατά τη γνώμη μου δεν είναι δημοσιογράφος. Σε ό,τι αφορά την ίδια την ατζέντα και τους δείχτες που έδειξε ο Γιώργος. Το υποθέτει πάντως δεν υπάρχει ένα στοιχείο που διαψεύδει αυτά. Και υποστηρίζεις ότι γλάρει περισσότερο από τους δημοσιογράφους πλέον. Βεβαίως. Και να σου πω την αλήθεια, έχει αλλάξει το όνομα από τότε που μάθαινα εγώ δημοσιογραφία. Υπάρχει στοιχείο, κύριε Γιώργο μου. Ναι, βεβαίως. Δηλαδή, και κριτική διάθεση. Να πούμε ότι όλο αυτό είναι επικοινωνιακό παιχνίδι. Και κριτική να έχουμε και ένα στοιχείο που να λέει ότι ο κύριος Σταμπούλος, δεν ξέρω καν το όνομά του και δεν υπάρχει τίποτα προσωπικό. Να εξακολουθείς όμως να το λες κύριο, είδες. Ενώ οι άλλοι το έχουν κόψει. Υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας. Πώς θα γίνει δηλαδή. Ναι, οι άλλοι το ξεχάσανε. Τι να κάνουμε, να του βάλουμε με νέον στο μέτωπο του ανθρώπου αυτού. Τρομοκράτης δολοφόνος. Αυτό το αθώο γλυκό. Ας κρυφτεί στη δικαιοσύνη. Εκεί ο άνθρωπος είναι νεαρός, είναι μικρός. Τώρα δεν ξέρετε πώς είναι. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι σε όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν, οι γλάροι μεταλλάχθηκαν σε παπαγάλους, αυτό είναι προφανές. Και δουλειά όσων θέλουν να κάνουν δημοσιογραφία είναι να προσπαθούν, αν μη τι άλλο, να φωτίσουν και λίγο διαφορετικά. Σε ό,τι αφορά την ατζέντα που είπε ο Γιώργος, γιατί εγώ συμφωνώ. Αυτό είναι το ζουμί της ιστορίας. Να μένει σε μια πραγματική δημοσιογραφική ατζέντα. Πιστεύω το θέμα που μόλις τώρα θα παρουσιάσουμε, δικιά σου δουλειά, δείχνει όλα αυτά που είπε σε νούμερα και διαγράμματα ο Γιώργης και θα τα δίνει, φαντάζομαι, Πάμε τώρα. θα τα δουν σε μια πραγματική ιστορία. Κύριε Βλάχο, διότι υπάρχει μια οικογένεια. Ο παππούς της οικογένειας, ο κύριος Γιώργος, είναι 46 ετών, αν δεν κάνω λάθος, κόρη 21, το μωρό 8 μηνών. Μέχρι και χθες ή προχθές η οικογένεια αυτή ζούσε σε παγκάκι. Ξενυχτούσε σε παγκάκι, τρεφόταν σε παγκάκι, μέχρι που πήγε μια οργάνωση αλληλεγγύης και τους πήρε στην αγκαλιά της. Κύριε Γιώργο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι έτσι, υπερέβαλα, άφησα κάτι απ' έξω. Όχι, είναι ακριβώς όπως διαγράφεται η σημερινή κατάσταση γενικότερα, όχι μόνο για μένα. Και πώς βρεθήκατε στο παγκάκι, 3 νοματέοι μαζί με ένα μωρό? Είναι λίγο πολύ το εργασιακό. Η όλη γενικότερα, θα πω, η όλη γενικότερη κατάσταση που επικρατεί σήμερα. Δυστυχώς δεν βοηθάει η όλη κατάσταση, η υπάρχουσα κατάσταση. Κύριε Γιώργο, ένα λεπτό σας παρακαλώ πολύ, γιατί όταν λέμε μια ιστορία, θέλω η ιστορία αυτή να είναι σαφής, να είναι καθαρή. Αλλιώς δεν έχει νόημα να τη μεταφέρουμε. Είχατε δουλειά, τη χάσατε, είχατε σπίτι, το χάσατε, εσείς, η κόρη σας. Πώς βγήκε μια οικογένεια σε ένα παγκάκι? Και για ποιο λόγο δεν υπήρξε η πρόνοια από την πολιτεία, προκειμένου να μην είστε στο παγκάκι κι εσείς και πολύ περισσότερο το βρέφος? Φυσικά και υπήρχε. Και κάποια στιγμή μάθησε να υπάρχει. Οπότε αναγκαστικά των πραγμάτων βρέθηκαν μέσα σε αυτή την κατάσταση. Δεν είμαι ο μοναδικός που είχε δουλειά και την έχασε. Είναι και άλλοι Έλληνες, οι οποίες προσπαθούμε να βρούμε δουλειά, η οποία δεν υπάρχει. Τι δουλειά κάνατε πριν? Εγώ την ονομάζω την καλύτερη που υπήρχε, γιατί πλέον έχει σβήσει, ήμουν οικοδόμος. Μάλιστα. Δεν θα βρείτε δουλειά. Και πώς βρεθήκατε στο παγκάκι, πείτε μου? Χάσατε το σπίτι σας? Μένατε στο ενοίκιο και δεν μπορούσατε να πληρώσετε το ενοίκιο? Πώς βρεθήκατε μια οικογένεια με ένα μωρό 8 μηνών σε ένα παγκάκι? Ορίστε. Λέω, πώς βρεθήκατε στο παγκάκι, κύριε Γιώργο? Όταν δεν έχεις δουλειά και δεν έχεις την οικονομική δυνατότητα να νοικιάσεις κάποιο σπίτι, μάλιστα, λογικό είναι κάποια στιγμή να βρεθεί στο παγκάκι. Λογικό δεν είναι, αναμενόμενο είναι. Οι τοπικές αρχές, η πολιτεία ενδιαφέρθηκε, ήρθαν να σας περιθάλψουν, να σας πάρουν από εκεί που βρισκόσασταν? Πόσο καιρό μείνατε στο παγκάκι? Αρκετό καιρό θα έλεγα. Μαζί με το μωρό?
Μαζί με το μωρό. Κύριε Παπλόπουλε. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Χατζηλάκης με την είναι πρόεδρος της ομάδας Αλληλεγγύης της Αγίας Κατερίνης. Έχουμε αυτή τη στιγμή τελετάψη στην οικογένεια. Κύριε, μου λένε ότι είστε ο κύριος Χατζηδάκης. Λυπάμαι πολύ. Δεν γίνεται να μεταφέρουμε έτσι ιστορία. Είναι άθλια η τηλεφωνική γραμμή και έτσι δεν θα συνεχίσω την επικοινωνία. Να υπάρχει ένα τηλέφωνο να συνεννοηθούμε, να ακούσουμε παρακαλώ πολύ αυτούς τους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ πολύ. Άκη, μπορώ να πω κάτι παρόλα αυτά, για αυτό το θέμα. Παρόλα αυτά, δεν μπορεί να μιλάμε για θέλω ανάπτυξη να σου πω, όταν υπάρχουν τέτοιες ιστορίες. Άκη μου, επειδή είσαι νεότερος, όταν εμείς ήμασταν μαθητές και φοιτητές, υπήρχε η κοινωνική πρόνοια και μέχρι πρότινος, που οικογένειες, οι γυναίκες διαζευγμένες που δεν είχαν διατροφή, που δεν είχαν παιδιά με το σύζυγο κτλ. Έπαιρναν ένα επίδομα. Αυτά όλα έχουν κοπεί σήμερα. Δεν υπάρχει φροντίδα του κράτους για τον πολίτη. Εάν κάνεις μία έρευνα, θα δεις ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν παίρνουν από πουθενά τίποτα. Ούτε από ΑΕΔ, γιατί έτυχε να μην έχουν δουλέψει. Έτσι. Υπάρχουν γυναίκες 50 χρονών, 55, που έμειναν μόνες τους, που δεν παντρεύτηκαν ποτέ, που δεν είχαν οικογένεια, που δεν είχαν σπίτι, που έμειναν άνεργες. Τέλειωσε ο ΑΕΔ. Δεν υπάρχει τίποτα. Φύγανε τα 4 εκατοστάρικα, πήγανε στα 2, τέλειωσαν και τα 2 εκατοστάρικα το μήνα και τώρα δεν έχουν κανέναν. Θέλω να πάω στο Γιώργο τον Ευλάβο. Αν μας βλέπει λοιπόν το Υπουργείο, ο κύριος Βρούτσης, κάποιος συνεργάτης του κτλ., επειδή όλα εξαγγελίες κάνουν, ας δούνε και αυτές τις πλευρές του κόσμου. Σωστά. Θέλω να πω πριν πάω στον Γιώργο τον Βλάχο για το σχόλιο του, ότι δεχόμαστε αρκετά τηλεφωνήματα από διάφορες περιοχές, ότι έχει πρόβλημα στην εικόνα, ότι έχετε χιόνια, είτε στον ήχο παρεμβολές. Θέλω να πω ότι δεν είναι πρόβλημα του σταθμού αυτό. Ο σταθμός είναι στο πακέτο της DJA. Η εικόνα που έχει υποσχεθεί η DJA είναι αυτό που έχει υποσχεθεί. Είναι ψηφιακή και άψογη εικόνα και ήχο καμπάνα. Συνεπώς, να μας πείτε πρώτα πού έχουμε προβλήματα στον ήχο και μετά πάτε και ένα τηλέφωνο στην DJA, στο τηλεφωνικό κέντρο, να τους πείτε θέλουμε να βλέπουμε το Blue Sky έτσι όπως ακριβώς πρέπει να το βλέπουμε και θέλουμε να το βλέπουμε. Ορίστε κύριε Βλάχο. Επαναλαμβάνω αυτό το οποίο είπα στην αρχή, ότι ενώ υπάρχουν χιλιάδες καυτά προβλήματα για πολύ κόσμο, ό,τι και αν έχει ψηφίσει, αυτή η κρίση χτυπάει τους πάντες, όλες οι ηλικίες, όλα τα επαγγέλματα. Ο Πρωθυπουργός ασχολείται με το να ξεπλένει λαμόγια. Γιατί το συζητάς τώρα και το κάνεις μείζον θέμα, χωρίς να λες το υπόλοιπο. Μείζον θέμα πολιτικής ηθικής, το να υπάρχει αυτή η κρίση στην Ελλάδα, η ανθρωπιστική, και ο Πρωθυπουργός να ασχολείται με το ξέπλυμα λαμογιών. Εντάξει, μην το συνεχίσουμε όμως αυτό τώρα. Το έχεις πει 4 φορές. Γιατί... Και δεν βάζεις και πρόσωπα στην εικόνα, βάζεις μόνο το πρόσωπο του Πρωθυπουργού. Να σας διαβάσω κάτι που νομίζω ότι είναι λίγο κόντρα τέμπο και σε αυτό που πει Άρη, και που κατά τη γνώμη μου καταγράφει και από την ιστορία που ακούσαμε από την Κρήτη. Την ίδια ώρα δηλαδή που φαίνεται να αυξάνονται οι ανάγκες για κοινωνικές παροχές και κοινωνική μέρημνα. Γράφει εδώ ο φίλος ο Παν Πατ στο παρεμβάσεις at blueskytv.gr. Το κόστος των αναδρομικών, των ενστόλων και των δικαστικών, από ό,τι λένε σήμερα τα δελτία ειδήσεων, θα ξεπεράσουν το 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Είναι ντροπή σε μια πτωχευμένη χώρα με ποσοστό ανεργίας 25% να φορολογούνται πολίτες οι οποίοι με αίμα προσπαθούν να τα φέρουν βόλτα στον ιδιωτικό τομέα για να χρηματοδοτήσουμε τι. Έχουμε πάει όλοι στρατό και ξέρουμε. Είναι το δικό του μήνυμα και το διαβάζω γιατί από τη μια ακούς και ευαισθητοποιείσαι κτλ. Και από την άλλη ο κάθε ένας λέει ρε παιδί μου κι άλλο θα πληρώσω. Για τα αναδρομικά του δικαστή ή του ενστολού. Θέλω να πω ότι είμαστε σε μια πάρα πολύ ωραία κατάσταση. Υπάρχουν και άλλα θέματα. Μου έλεγε σήμερα ένας Βρετανός πολίτης. Δεν είναι δικό μου το σχόλιο. Για να διαφωνήσει μαζί μου. Διαφωνώ πλήρως με το σχόλιο του κυρίου που μας έστειλε. Διότι αυτό είναι μια λογική παγίδα όπου φέρνει τον έναν εργαζόμενο εναντίον του άλλου. Αυτό βολεύει την άρχουσα τάξη, βολεύει τη διαπλοκή που κυβερνά και σώζει τα κλεμμένα. Εγώ αντιθέτως συμφωνώ πλήρως με αυτό που έγραψε ο κύριος αυτός. Δεν είναι δυνατόν για να σώσουμε τα δικά μας παιδιά του δημοσίου που τα έχουμε διορίσει εμείς να φορολογούμε τον άνθρωπο και να τον στέλνουμε στην καταστροφή. Διότι σήμερα αυτός ο οποίος καταστρέφεται είναι ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας, είναι ο ελεύθερος επαγγελματίας, είναι ο μικροϊδιοκτήτης ακινήτων. Από τη φορολογία. Από τη φορολογία. Αλλά όπως ξέρετε, μοναδικό έσοδο του κράτους παγκοσμίως είναι οι φόροι. Και για τον καταστροφή του μικρομεσαίου.
κάνει. Τα αναδρομικά. Όχι από τίποτα και άλλο. για την καταστροφή του μικρομεσαίου επιχειρηματία θα βγει κάποιος άλλος και θα πει αυτά είναι τα λαμόγια που φοροδιαφεύγουν. Για τον εργαζόμενο του μετρό θα βγουν και θα πούνε ότι έπαιρνε πολλά. Για τους καθηγητές θα τους έχουν. Λοιπόν, άρα λοιπόν σε κάθε κατηγορία θα βρει κάτι, Γιάννη. Σε κάθε κατηγορία θα βρει κάτι. Άρα λοιπόν ο κάθε ένας θα είναι ευχαριστημένος μόνο όταν είναι καλά αυτό. Προφανώς. Τι μας λες τώρα, καμιά αποκάλυψη. Άρα τι λέμε. Το ζήτημα είναι να ανέβει το επίπεδο όλων. Όχι κάθε φορά να καταπίνουμε αυτό που βολεύει την κυβέρνηση. Ότι οι κακοί εργαζόμενοι του μετρό. Πάμε και στον κύριο Κυρίτσι πριν πάω στο διάλειμμα. Παρακαλώ. Ο κύριος Κυρίτσης. Νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο λοιπόν για την κουβέντα να διευρύνουμε λίγο την έννοια της τρομοκρατίας. Εγώ μπορώ να ισχυριστώ ότι τρομοκρατία είναι να βγαίνει ο κύριος Βρούτσης και να λέει στη Βουλή ότι ξέρω εγώ αν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ θα πηγαίνετε στις τράπεζες και δεν θα έχει τη σύνταξη, ή αυτό που έλεγε ο κύριος Γεωργιάδης και μάλλον και ο Πρωθυπουργός. Ότι όχι, θα σήμερα πάρουν με όλοι. Σήμερα είπε και κάτι άλλο στον κύριο Στρατούλη. Του λέει πού θα βρείτε στις 13 δις. Πού θα βρείτε τα 13 δις. Αλλά δεν μας είπε που βρίσκει το 1 δις για να δώσει σε όλους αυτούς. Ναι, αλλά οφείλει και ο ΣΥΡΙΖΑ να πει που θα βρείτε τα 13 δις. Σε αυτή την ηλικία, αλλά αν θέλετε να συνεχίσω έτσι για να μην χάσω τον ερμό της σκέψης μου. Λοιπόν, τρομοκρατία λοιπόν είναι αυτό. Τρομοκρατία όμως είναι και η φτώχεια. Τρομοκρατία είναι να δουλεύεις με 200 μαύρα και να σου λέει το αφεντικό ότι του μπεκιά σου διότι θα χάσει τη δουλειά. Αυτό είναι η μέγιστη τρομοκρατία. Και επειδή ο κύριος Μητσοτάκης, όπως είπατε προηγουμένως, απέσυρε την πρόταση για 586. Αυτά θα πάψουν να υπάρχουν όταν θα έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία. Θα σας πω μετά. Λοιπόν, απέσυρε, όχι βέβαια, δεν θα υπάρχουν αυτά. Ούτε κατά διάνοια θα υπάρχουν. Νομίζω θα πηγαίνει ο άλλος στο σούπερ μάρκετ να δουλεύει σπαστό στο ταμείο και να έχει τον εργοδότη από πάνω να του λέει θα σε απολύσω. Θα υπάρχουν μηχανισμοί και θα τα ελέγχουν και ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις. Προφανώς δεν θα υπάρχουν. Εννοείται. Αλλά. Μεγάλη προσδοκία. Όχι, δεν είναι μεγάλη προσδοκία. Σε 8 μήνες δεν είναι μεγάλη προσδοκία. Θα το διαπιστώσουμε αν υπάρχει. Να τελειώσω, γιατί άμα με διακόπτετε. Βεβαίως. Να ζητήσω μια χάρη σας παρακαλώ. Άνω τελεία. Γυρίζουμε από το διάλειμμα. Σε εσάς είναι ο λόγος να ολοκληρώσετε και να δούμε και το ρεπορτάζ με τον κύριο Βρούτση. Γιατί σας είπε σήμερα ότι αν αναλάβει ο ΣΥΡΙΖΑ τη διακυβέρνηση, δεν θα έχουμε συντάξεις να πληρώσουμε. Επιστρέφουμε και πάμε να δούμε το ρεπορτάζ μετά όσα έγιναν σήμερα στην Βουλή και την συνάντηση του κυρίου Βρούτση με την Τρόικα για συντάξεις και ασφαλιστικό. Και επιστρέφουμε στον κύριο Κυρίτσι που είχε το λόγο. Η συζήτηση για το ασφαλιστικό άναψε τα αίματα στη Βουλή μεταξύ κυβέρνησης και ΣΥΡΙΖΑ. Ο Υπουργός Εργασίας αναφέρθηκε στα πρώτα ενθαρρυντικά μηνύματα από τις αναλογιστικές μελέτες για τα ασφαλιστικά ταμεία, ξεκαθαρίζοντας ότι οι συντάξεις των Ελλήνων είναι εγγυημένες. Οι συντάξεις των Ελλήνων είναι απόλυτα εγγυημένες. Δεν πρόκειται να υπάρξει η παραμικρή μείωση στις κύριες συντάξεις. Και το ερώτημα το οποίο τίθεται εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ, τι θα κάνει η κυβέρνηση για το ασφαλιστικό σύστημα, θα σας πω πολύ απλά όπως θα περιγράψω και στην πρωτομολία μου, ότι εμείς τον οικοκυρέψαμε. Κοστολογώ περίπου την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, το είπε και ο συνομιλητής σας, ο συνάδελφός σας λίγο πριν, στα 13 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως συντάξει για το ασφαλιστικό. Για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Και τα παραμύθια έχουν όριο. Με εξεταστική επιτροπή για το ασφαλιστικό απείλησε ο ΣΥΡΙΖΑ την κυβέρνηση, αφού, όπως δήλωσε ο βουλευτής του κόμματος Αλέξης Μητρόπουλος, υπάρχει αντικειμενική υπόσταση ενός εκπρομελέτης εγκλήματος κατά των συνταξιούχων και του έθνους. Αντί να σταματήσετε εδώ το εκπρομελέτης έγκλημα, για το οποίο εμείς θα ζητήσουμε εξεταστική για το ασφαλιστικό, να γυρίσετε πίσω τα χρήματα του PSI από όλες τις άθλιες μνημονιακές πολιτικές. Όλη αυτή η σούμα κάνει περίπου 13 δισεκατομμύρια ευρώ. Μα ποιοι είστε, θαυματοποιοί? Πού είναι τα 13 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως? Υπάρχουν κάπου και δεν το λέτε? Ή θα τα εμφανίσετε σαν Άγιοι Βασίλειδες αν ποτέ γίνεται κυβέρνηση? Ο Υπουργός παρέδωσε την Πέμπτη στην Τρόικα τη μελέτη του ΚΕΠΕ που προτείνει μη δεσμευτικά σενάρια αναφορικά με οργανωτικές και λειτουργικές διαρθρωτικές αλλαγές στο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης. Οι εκπρόσωποι ενημερώθηκαν επίσης ότι εντός της ερχόμενης εβδομάδας θα εκδοθεί και υπουργική απόφαση για το διαχειριστικό έλεγχο και το κλείσιμο όλων των ισολογισμών που αφορούν στα ταμεία προηγούμενων ετών, όπως βέβαια και για τις συζητήσεις της κυβέρνησης με το Διεθνές Γραφείο Εργασίας και τους κοινωνικούς εταίρους στη Γενέβη, καταθέτοντας τις σχετικές γνωμοδοτήσεις του Διεθνούς
Διεθνούς Οργανισμού για την απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων, για την ανταπεργία των εργοδοτών, αλλά και για τις αλλαγές στον τρόπο προκήρυξης των απεργιών. Στη δεύτερη συνάντηση που είχαν σήμερα το απόγευμα, βασικό αντικείμενο ήταν τα οικονομικά των ασφαλιστικών ταμείων, ενώ εξετάστηκαν και εκκρεμότητες της πρώτης συνάντησης μέσα σε ικανοποιητικό κλίμα, σύμφωνα με πηγές του Υπουργείου Εργασίας. Ορίστε κύριε Κυρίτσι, για να ολοκληρώσετε. Εντάξει. Καλά σας έκανε την ερώτηση ο Γιάννης Οδοβέδος πριν. Να ξέρουμε αν όλα αυτά θα γίνουν τα οποία υπόσχεστε, αν όλα αυτά κοστίζουν τόσο και θα βρείτε και τα λεφτά και θα σταματήσει και ο εργασιακός μεσαίωνας και η εκμετάλλευση και ούτω καθεξής. Ναι. Πρώτα απ' όλα το να σταματήσει ο εργασιακός μεσαίωνας και η εκμετάλλευση είναι προϋπόθεση για να πάει μπροστά η χώρα και δεν θα είναι αποτέλεσμα όλης αυτής της ιστορίας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι βλέποντας κανείς τον κύριο Βρούτση και έχοντας παρακολουθήσει όλους τους κυβερνητικούς τις τελευταίες μέρες, υπενθυμίζω από τους κυρίους Σαμαρά και Γεωργιάδη που λέγανε θα κλείσουν οι τράπεζες, ο κύριος Βρούτσης τώρα, είναι προφανής ο πανικός λόγω της μεγάλης απόστασης που χωρίζει πλέον η Νέα Δημοκρατία από το ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά θέλω να μείνω σε ένα πράγμα, επειδή είπατε προηγουμένως ότι ο κύριος Μητσοτάκης αποφάσισε να αποσύρει την πρόταση για εισαγωγικό μισθό 5,86 στο δημόσιο. Τι θα σήμαινε αυτό? Και θέλω να το συνδέσω με την τρομοκρατία την οποία υφίστανται οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα. Μόλις θα πήγαινε 5,86 ο μισθός στο δημόσιο, θα έπεφτε 2 εκατοστάρικα ο μισθός στον ιδιωτικό τομέα. Δεν θα σου έλεγε το αφεντικό, εδώ δεν βλέπεις το δημόσιο πόσα παίρνουνε. Πάρε αυτά και σκάσε. Διότι έτσι συμβαίνει πάντα. Αυτό το κόλπο προσπαθούσαν να κάνουν. Τώρα, επειδή βρίσκονται 20 μονάδες πίσω, έχουν πανικοβληθεί και το παίρνουν πίσω. Ήδη είναι κάτω από Προφανώς. Δίνονται μηνιάτικα 200-300 ευρώ, 400. Όποτε Όποτε και αν γουστάρουν να το δώσουν. Και με τη δίθεν μία. Μπορώ να πω κάτι? Ορίστε κύριε Βλάχο. Επειδή έγινε μία μάχη χρημάτων, ποσών στη Βουλή, με αφορμή το αν θα υπάρχουν χρήματα για να πάρουν κάποιοι άνθρωποι, συνάνθρωποι μας, τη σύνταξή τους, θέλω να υπενθυμίσω παρακαλώ ότι στις 13 Μαρτίου αυτού του χρόνου, βράδυ, 3 υπουργοί, Βρούτσης, Στουρνάρας, Μητσοτάκης, κατέθεσαν τροπολογία στη Βουλή με την οποία χάρισαν 1 δισεκατομμύριο ευρώ σε 2 πετρελαιάδες, πρόστιμα που τους είχαν επιβληθεί μετά από λαθρεμπόριο πετρελαίου. Και εγώ θέλω, πριν πας στον επόμενο φίλο, να πω κάτι σε σχέση με αυτό που λέγει ο Γιώργος Κυρίτσης. Και ο ΣΥΡΙΖΑ θα το επαναφέρει το πρόστιμο? Αυτή είναι καλή ερώτηση. Εμένα ρωτάτε. Ναι. Αν ο ΣΥΡΙΖΑ θα επαναφέρει το πρόστιμο. Ξέρω εγώ, λέτε να χαρίσει τίποτα φράγκο ο ΣΥΡΙΖΑ στο Λάτσι, στο Βαρδινογιάννη, σε κανένα τέτοιο. Τα ονόματα δεν ξέρω ποιοι είναι, αλλά αυτοί είναι οι πετρελάδες στην Ελλάδα. Δεν ξέρω κύριε. Ξέρω εγώ πώς σας φαίνεται. Οι κυβερνήσεις. Κοιτάξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα της αριστεράς. Δηλαδή πράγματα. Να σας πω. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα της αριστεράς. Πράγματα τα οποία κάνουν τα κόμματα σαν αυτά τα οποία κυβερνάνε τώρα και περνάνε έτσι μπάι που λένε. Αν τα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ θα τον κρεμάσει ο κόσμος και ο ΣΥΡΙΖΑ το ξέρει αυτό. Να προσθέσω κάτι στον Γιώργο. Αυτό είναι μια ωραία κουβέντα. Πολύ καλό. Καταρχήν εγώ δεν βλέπω τον κόσμο να έχει διάθεση. Συγγνώμη για τη διακοπή ποδοστή φορά. Δεν βλέπω τον κόσμο να έχει διάθεση να κρεμάσει κανέναν. Δυστυχώς ο κόσμος στον δρόμο κρεμάλε ζητάει. Έτσι δεν είναι? Κοίταξε όμως οι δεσμεύσεις του ΣΥΡΙΖΑ, Άκη, και διαστόματος Γιώργου και άλλων στελεχών, είναι σημαντικές. Το πρόβλημα. Όχι, έχω διακόψει τον Γιώργο Χουδανάκη 4 φορές. Εγώ θα είμαι πολύ τηλεγραφικός. Καταρχήν για το ποιος θα κρεμάσει ποιον. Εάν είναι να κρεμάσει κάποιος τους ΣΥΡΙΖΑΙΟΥς που θα μεταλλαχθούν σε αστούς που όπως κάποιοι υποθέτεται, φαντάζομαι θα είναι οι ίδιοι οι ΣΥΡΙΖΑΙοι. Έτσι. Αυτό το κομμάτι της κοινωνίας που το είδαμε να δρά πριν από κόμμα του δεν πληρώνω και του ακτιβισμού, γίνει ένα κόμμα εν δυνάμει κυβερνητικό. Το δεύτερο που θέλω να πω. Ο Λαφαζάνης δηλαδή. Ο Γιώργος. Πιθανόν ο Γιώργος. Είναι ήσυχος ο Γιώργος. Ο Λαφαζάνης είναι πια. Πιθανόν ο Γιώργος και ο Γιώργος, δεν ξέρω. Έτσι. Αλλά θέλω να προσθέσω κάτι ακόμα. Εγώ ακούω αυτά τα περί απόσυρσης. Ναι. Αλλά ρε παιδιά, εντάξει, μην κάνουμε τώρα τους αμνήμονες εδώ πέρα, δεν τρώμε λωτούς. Έχουν έρθει 100 φορές πράγματα από τους τροικανούς, υποτίθεται κάθε φορά, ή έτσι μας το πλασάρουνε. Κάποια στιγμή γίνεται μια διαπραγμάτευση και αποσύρεται κάτι. Και στην επόμενη τριμηνιαία συνάντησή μας επανέρχεται. Λέω ένα παράδειγμα σημερινό. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που βάζουν οι τροικανοί στο τραπέζι? Οι ομαδικές απολύσεις.
Δεν τις είχαμε αποσύρει την προηγούμενη φορά. Γιατί ξανά είναι εδώ πέρα. Να συνεχίσω. Δηλαδή, μην παραμυθιάσουμε και τον κόσμο, ας πούμε, ότι δίνουμε μια μάχη, την κερδίσαμε, πάει, έληξε ο πόλεμος, δεν υπάρχουν ομαδικές απολύσεις, δεν γίνεται να πέσει ο μισθός. Αυτά είναι μπουρδα. Παρακαλώ, και ο κύριος Χριστοφορίδης. Θέλω να συνεχίσω τη σκητάλη που ξεκίνησε ο Γιώργος Κουδαλάκης για να πω το εξής. Ότι έχει εντυπωσιάσει πάρα πολύ κόσμο το γεγονός το οποίο έχει αποσιωπηθεί από τα μεγάλα κανάλια και προφανώς έχει αποσιωπηθεί γιατί κατάλαβαν ότι θα κάνει ζημιά στην κυβέρνηση, το γεγονός ότι σηκώσανε ανάστημα στη Μέρκελ, ο Ρέντσι και η κυβέρνηση του Ολάν. Και είπανε, μην μας λες εμάς, δεν κάνουμε λιτότητα, θα κάνουμε αυτά που θέλουμε εμείς για τις χώρες μας. Και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι προβληματισμένοι, αν θέλεις άνθρωποι οι οποίοι είναι σκεπτόμενοι, αν θέλεις άνθρωποι οι οποίοι έχουν προβλήματα, είναι της μεσαίας τάξης όμως, δηλαδή είναι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, οι οποίοι λένε, ρε παιδιά, γιατί ο Ρέντσι και ο Λαν κάνει αυτό, εμείς δεν μπορούσαμε να βάλουμε κι εμείς λίγο... Με ποιο τρόπο θα το κάνουν, θα τυπώσουν χρήμα δικό τους? Γιατί όπως γνωστόν, για να μην κάνεις πολιτικές λιτότητες πρέπει να έχεις δυνατότητα να τυπώνεις χρήμα. Από πού αλλού θα τα πάρουν, θα δανειστούν από τις αγορές με υψηλότερο επιτόκιο από αυτό που έχουν για το έλλειμμα. Μα πώς θα το κάνουν, με τι λεφτά? Τα λέμε με τι λεφτά. Οι τρόποι για να αποκτήσεις λεφτά είναι αυξάνω φορολογία, τυπώνω χρήμα, δανείζομαι. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Εάν μου το πείτε, θα σας βγάλω το καπέλο και θα έχετε κάνει ένα παγκόσμιο, πάρετε το βραβείο Νόμπελ Οικονομικών. Άρα η λογική. Συνέχεια, 3 χρόνια που τυπώνει χρήμα δεν το έχετε πάρει καπέλο. Η λογική είναι. Δεν τυπώνει χρήμα. Για να τυπώσεις χρήμα χρειάζεται έγκριση των Γερμανών. Χωρίς τους Γερμανούς δεν τυπώνει. Άρα η λογική συνέχεια αυτών που είπατε, κύριε συνάδελφε, είναι. Σκύψε και σκάβε. Όχι άλλο. Δεν λέω αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Λέω δεν μπορεί να κάνεις μόνος σου κάτι. Αυτό λέει. Πώς θα γίνει. Μόνος σου δεν μπορείς να το κάνεις. Αυτό λέει. Άρα, συγγνώμη, η ερώτηση είναι λοιπόν γιατί δεν πήγε ο Σαμαράς να χωθεί λοιπόν πίσω από τον Ολάντ και τον Ιταλό και πάει και ταυτίζεται με τη Μέρκελ. Αυτό μπορεί να είναι. Και να πεις ότι μαζευόμαστε κάνουμε μια άλλη διαπραγμάτευση. Και εγώ και από τον ΟΗΕ στο θέμα της Αργεντινής. Κοιτάτε όλοι μαζί σας παρακαλώ. Και εγώ, σαν αστός που είμαι, που δεν ανήκω στις τάξεις του ΣΥΡΙΖΑ, αρνούμε να δώσω το δικαίωμα στο Γιώργο που εκπροσωπεί το ΣΥΡΙΖΑ να είναι πιο ευαίσθητος από μένα. Το αρνούμε. Και το αρνούνται πάρα πολλοί άνθρωποι που ανήκουν στη μεσαίο χώρο. Δεν μπορεί να αυτή τη στιγμή να εμφανίζεται ο κύριος Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ πιο ευαίσθητος από τον κόσμο της Νέας Δημοκρατίας. Όχι, εμφανίζεται και ο κύριος Βενιζέλος. Γιατί μας οδηγούν σε αυτό το... Ο Βενιζέλος. Ναι, βεβαίως. Ήταν καλό. Είναι το καλύτερο που είπες απόψε. Δηλαδή μαζί με το άιζο του χρέους ότι είναι βιώσιμο, θα εμφανίσει και την ευαισθησία. Πάμε στον Γιώργο τον Χριστοφορίδη για την αρετή της συνεργαστή του. Γιώργο. Ζητώ συγγνώμη. Να βάλουμε άλλο ένα στοιχείο στο τραπέζι. Για τα τεκμήρια και το περιουσιολόγιο, να μας πεις τι έργο είναι. Σωστό αυτό. Είναι αυτό. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Σωστό είναι αυτό. Ένα λεπτό, κύριε Βλάχο, σωστό είναι αυτό. Να το δούμε το ρεπορτάζ. Άργησε. Διότι λένε πολλοί ότι η ταμπέλα αλλάζει. Και δεν αλλάζει τίποτε ουσιαστικό. Να το δούμε λοιπόν και να το συζητήσουμε. Καλό θα είναι να πέσουν τα τεκμήρια. Θα δοθεί ανάσα σε πολλούς τομείς. Πάμε να το δούμε. Ανώτερος παράγοντας της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων που επικαλείται το capital.gr τονίζει ότι υπάρχουν οι υποδομές και τα δεδομένα που θα επιτρέψουν την κατάργηση των τεκμηρίων διαβίωσης. Τώρα και με βάση το σημερινό σύστημα των τεκμηρίων, η εφορία υπολογίζει μια αντικειμενική δαπάνη διαβίωσης για στοιχεία διαβίωσης του φορολογούμενου, όπως είναι το ΙΧ του, η επιφάνεια της κατοικίας του, το αν διαθέτει πισίνα κλπ. Επίσης, στο τεκμαρτό εισόδημα προστίθενται και πραγματικές δαπάνες, όπως είναι αυτές για τα ιδιωτικά σχολεία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα φορολογούμενοι να πληρώσουν υπέρογκους και εξοντωτικούς φόρους γιατί διαθέτουν απλώς ένα ΙΧ και μία κατοικία. Με βάση το σύστημα του περιουσιολογίου που πρόκειται να τεθεί σε εφαρμογή από την 1η Ιανουαρίου του 2015, τα τεκμήρια θα καταργηθούν ως μέτρο υπολογισμού του πραγματικού εισοδήματος, αλλά θα διατηρηθούν εμέσως και μεταρρυθμισμένα για την επιλογή των φορολογούμενων που θα υπόκεινται σε φορολογικό έλεγχο. Για παράδειγμα, αν ένας ελεύθερος επαγγελματίας δηλώνει εισόδημα χαμηλότερο από αυτό που προκύπτει με βάση το τεκμήριο, δεν θα φορολογείται με βάση εκείνο.
Θα εκδίδεται εντολή φορολογικού ελέγχου και θα υπόκειται σε έλεγχο με βάση τις έμεσες τεχνικές προσδιορισμού του εισοδήματος, στις οποίες βασικά συστατικά αποτελούν οι τραπεζικές καταθέσεις, οι πραγματικές δαπάνες του φορολογούμενου και συνολικά τα περιουσιακά του στοιχεία. Πάμε στο Γιώργο το Χριστοφορίδη και την αρετή σιδηρογαστρίτου. Ναι, Γιώργο. Άκη, εγώ θέλω λίγο να επισημάνω, να Έλα, τονίσω. το σωστό, συγγνώμη, να μείνουμε λίγο σε αυτό. Είναι καλό το ότι θα μειωθούν τα τεκμήρια. Ασφαλώς. Είναι Μόνο καλό που το ότι θα αντικατασταθούν μειώθηκαν. Ανώτατος παράγοντας λέει ότι τώρα που έρχονται εκλογές. Ένα λεπτό, ρε παιδιά. Να το κάνουν. Μα και να το έχετε, πούνε. λέει, στο προσχέδιο του προϋπολογισμού ανακοινώνεται και μείωση τεκμηρίων. Το θέλουμε ή δεν το θέλουμε? Να το δούμε. Είναι και καλό μετά ή δεν είναι? Άκη, όταν μου φέρνεις ένα προσχέδιο προϋπολογισμού 2 μέρες πριν ζητήσεις εν λευκό ψήφο εμπιστοσύνης από τους βουλευτές σου, το οποίο προσχέδιο θα το αλλάξεις όπως ξέρουμε συνέχεια αλλάζει και η τελική του μορφή θα είναι τελείως διαφορετική, εμένα δεν με πείθεις καθόλου. Μα θα ψηφιστεί πριν από τις εκλογές, πριν από το Χριστούγεννα θα ψηφιστεί. Κάτσε, είπες εσύ ότι θα γίνουν εκλογές το Φεβρουάριο. Εγώ δεν το πιστεύω ότι θα γίνουν εκλογές το Φεβρουάριο. Θα γίνουν πολύ νωρίτερα και θα με θυμηθείς. Θα γίνουν πολύ νωρίτερα. Άστο για το τρίτο μέρος αυτό. Άστο για το τρίτο μέρος. Όπως και δική σου είναι εκτίμηση. Εδώ είναι συγκεκριμένο. Βγήκε και το επιβούλτευση. Αυτό μου λες. Όχι, ότι θα γίνει προεκλογή Πρόεδρου της Δημοκρατίας το Φεβρουάριο και είναι το πιθανότερο αυτή τη στιγμή είναι να μην εκλεγεί Πρόεδρος της Δημοκρατίας και να πάμε στις εκλογές. Είναι βέβαιο. Μετά και αυτά που είπε ο Κουβέλης σήμερα είναι το πιθανότερο. Χωρίς τη Δημάρη δεν βγαίνει Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Μα αυτό είναι ασφαλώς. Εγώ το φωνάζω εδώ και μήνες ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βρει ο Σαμαράς τους 180 και μου λέτε παραμύθια διάφορα. Περί αυτού μιλάω. Εγώ σου μιλώ. Αυτό δεν είναι. Εγώ σου μιλάω όμως ότι μπορεί να γίνει. Μα δεν μιλάμε γι' αυτό, Γιάννη. Γιάννη, το ανάποδο λες, το δικό μου λες. Εγώ σου λέω ότι μπορεί να γίνει πολύ νωρίτερα από το Φεβρουάριο. Δεν το στηρίζει σε κάποιο στοιχείο, το λες. Είναι η εκτίμησή μου ξεκάθαρα. Σε κάθε περίπτωση. Δεν φτάνει αυτή η κυβέρνηση μέχρι το Φεβρουάριο με τίποτα. Αν μου επιτρέπει όμως ο Γιάννης να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Η γνώμη μου, η δική μου είναι ότι δεν τους παίρνει να μην πάνε σε αυτές τις φοροελαφρύνσεις. Όσα θα παρουσιαστούν στο προσχέδιο του προϋπολογισμού, αυτά και θα παραμείνουν. Διότι πολύ απλά δεν έχουν πολιτικό περιθώριο, δεν έχουν άλλο πολιτικό λίπος να κάψουν και να τα πάρουν πίσω. Με συγχωρείς, η κυβέρνηση δεν λέγε ότι οι φορολαφρύσεις που ανακοίνωσε στη Θεσσαλονίκη ο Τσίπρας είναι λαϊκίστικες? Μιλώ για τις φορολαφρύνσεις που έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση. Μετά τις φορολαφρύσεις του Τσίπρα. Περίπου στο ίδιο πνεύμα είναι. Άκη, να ξεκινήσουμε Άκη, από το γεγονός ότι η κυβέρνηση ξεκίνησε το παραμύθι για τις φορολαφρύνσεις μετά τις ευρωεκλογές και αντί για τις φορολαφρύνσεις μας έφερε τον έμφυα και τα εγκεφαλικά 15 βουσιάτικα. Ένα το κρατούμενο. 2. Το σενάριο που για μένα είχε επιλέξει ο Αντώνης Σαμαράς είναι πολύ ξεκάθαρο. Θα μιλήσει για φορολαφρύνσεις. Θα υποσχεθεί φορολαφρύνσεις. Δεν μπορεί να τις κάνει γιατί δεν τον αφήνουν, Άκη Παυλόπουλε. Γι' αυτό και θα Δεν μπορεί ο Σαμαράς που είναι καλό. Εγώ προσχωρώ στη λογική. Ναι. Δεν μπορεί ο Σαμαράς που κάνει τα χατήρια της Μέρκελ και τον μπορεί ο ΣΥΡΙΖΑ να κάνει όλα αυτά. Εδώ ακριβώς, σε αυτό ακριβώς. Γιώργο, αν μου επιτρέπεις. Αυτή ακριβώς ήταν η λογική του που ήθελα να αναπτύξω προηγουμένως. Έχω κουραστεί να ακούω για το πού ακριβώς θα βρει ο ΣΥΡΙΖΑ τα λεφτά και τι θα κάνει όταν έλθει, την ώρα που δεν μας ενδιαφέρει τι έχει ήδη κάνει αυτή η κυβέρνηση. Δεν κρίνουμε τι έχει κάνει ήδη αυτή η κυβέρνηση. Δεν κρίνουμε, για παράδειγμα, Άκη Παυλόπουλε, το ότι στις 28 Φεβρουαρίου του 2013, έχω εδώ το ΦΕΚ, αυτή η κυβέρνηση ψήφισε με νόμο που εξαιρεί με το άρθρο 68 τους υπουργούς από κάθε ευθύνη απέναντι του δημοσίου. Λέει εδώ άρθρο 1. Κάθε δημόσιος υπάλληλος ευθύνεται για κάθε θετική ζημιά που επήλθε στο δημόσιο από δόλο ή αμέλεια. Άρθρο 3. Οι διατάξεις των προηγούμενων παραγράφων δεν εφαρμόζονται στους υπουργούς. Η κυβέρνηση Σαμαρά ψήφισε ασυλία στους υπουργούς της. Ο ΣΥΡΙΖΑ φλερτάρει με την αυτοδυναμία και στρέφουν όλοι το ενδιαφέρον τους στις προτάσεις που καταθέτει στο τραπέζι. Προφανώς, και αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα. Μαζί με τις ελπίδες τους. Προφανέστατα, και αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ καλή. Το πού θα τα βρείτε λεφτά όμως, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι τουλάχιστον εύλογο να το ρωτάμε, γιατί έχουμε ζήσει αυτά που έχουμε ζήσει. Πολύ σωστά. Αλλά δεν έχω λάθος. Ο Αλέξης Τσίπρας βγήκε στην έκθεση. Συγχωρείτε πολύ, Γιώργο μου. Επειδή με ρωτάς κάτι. Δεν καταλαβαίνω γιατί είναι προβοκατόρικο το ερώτημα προς το ΣΥΡΙΖΑ. Πώς θα κάνεις αυτό που υπόσχεσαι, Άκη μου, δεν είπα όταν αυτοί που είναι ήδη πάνω δεν μπορούν να κάνουν ούτε το 1/3? Αυτό είναι πάρα πολύ σωστό το ερώτημα και δεν είπα ότι δεν είναι σωστό και ότι είναι προβοκατόρικο. Είπα ακριβώς το αντίθετο, αν θέλεις. Ο Αλέξης Τσίπρας βγήκε στην έκθεση και είπε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Είπε πού θα βρει τα λεφτά. Δεν βλέπω το ΣΥΡΙΖΑ να έχει κάποια ιδιαίτερη αδυναμία
στο να απαντήσει το που θα βρει τα λεφτά. Ακριβώς. Εδώ έρχομαι στα λόγια σου. Έλα. Ότι έχω κοστολογισμένο. Δώσε μου λοιπόν ένα δευτερόλεπτο να σου πω. Όχι, δεν θα σου δώσω άλλο. Με ρωτάς και δεν με αφήνει να απαντήσω. Ένα δευτερόλεπτο να ολοκληρώσω. Ένα δευτερόλεπτο να ολοκληρώσω. Ο Αλέξης ο Τσίπρας είπε 5 πολύ συγκεκριμένα πράγματα από τη Θεσσαλονίκη. Και με βάση αυτά θα κρυθεί. Είπε ότι έχει τα λεφτά και από πού θα τα βρει. Μπορεί, θα το δούμε. Αλλά όταν θα γίνει πρωθυπουργός και επειδή δεσμεύτηκε ότι αυτά θα τα κάνει ούτως ή άλλως, άσχετα με το πώς θα πάει η διαπραγμάτευση. Θα έρθουμε λοιπόν τα 18 σημεία του Σαμαρά εδώ τα πώς θα γίνει δηλαδή. Αποδεσμεύσεις δεν έχουμε χορτάσει σε αυτό το τόπο. Θα έρθουμε λοιπόν όταν θα γίνει πρωθυπουργός και θα του πούμε: είπες 1, 2, 3 και θα βρει τα λεφτά από εκεί. Ο κύριος Βλάχος μία λέξη και η κυρία Στυλοκαστρίου τα πάμε στους τηλεθεατές. Θέλω να προσθέσω στον προβληματισμό σας φράση που φέρεται να έχει πει ο κύριος Σαμαράς και επειδή ξέρω σε ποιον την έχει πει, εγώ τη θεωρώ έγκυρη. Ο κύριος Σαμαράς έχει πει: εγώ από τον κύριο Τσίπρα, από αυτόν είπε δηλαδή, από τον Τσίπρα δεν χάνω. Είπε από αυτόν ή από τον Τσίπρα? Από αυτόν τον Τσίπρα. Από αυτόν τον Τσίπρα. Από έναν άλλο Τσίπρα που δηλαδή, Γιώργο, τι εννοείς, ότι θα έχει παραιτηθεί πιο πριν? Αν ρωτήσουμε τον κύριο Σαμαρά, θα μας το διευκρινίσει. Σε ρωτώ γιατί είναι γνωστό ότι έχει εξαιρετική πληροφόρηση. Εγώ θέλω να πω το εξής. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υποφέρει τόσο πολύ, νομίζω ότι δεν πάει παρακάτω. Οι κοκορομαχίες στη Βουλή και όλα αυτά είναι αστείες ιστορίες. Εάν υπήρχαν πολλές ντομάτες, αντί να τα σπάμε στο Σύνταγμα, έπρεπε να τους πάρουμε με τις ντομάτες. Και θα σας θυμίσω ότι πριν από 3-4 χρόνια έπαιρνε ο κόσμος τζιπ 2.000 κυβικά και αμέσως τον επόμενο χρόνο το τζιπ των 2.000 ή το αυτοκίνητο των 2.000 κυβικών τέλος πάντων ήταν στα τεκμήρια διαβίωση. Δηλαδή, όσοι έχουν... Η ίδια κυβέρνηση. Ναι, έχουν ένα παλιό, ξέρω η ίδια κυβέρνηση το έκανε αυτό, έτσι. Ένα ραβ, ας πούμε, που δεν είναι... Η ίδια κυβέρνηση το έκανε αυτό. Δεν είναι κανένα αυτοκίνητο... Απόλυτης κλειδής. Δεν κατηγορείσαι για... Έτσι. Ναι. Λοιπόν, ένα το κρατούμενο. 2. Επειδή έχω την τύχη να ταξιδεύω συχνά στο εξωτερικό, πολύ συχνά θα έλεγα, ναι, είμαι τυχερή και το λέω. Θέλω να σας πω το εξής. Μου έλεγε σήμερα ένας Βρετανός, ο οποίος ζει τον περισσότερο καιρό στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, μου λέει στο Λονδίνο, στη Γερμανία, στο Παρίσι, στα σούπερ μάρκετ που κι εγώ έχω μπει, είναι πολύ φθηνότερα από την Ελλάδα, με καλύτερους μισθούς. Δηλαδή, έχουν καλύτερη ποιότητα ζωής, πεζοδρόμια, ωραίους δρόμους, ξέρω εγώ, παρκάρουν κάπου. Η επαρχία τους δεν έχει αυτό το χάλι που έχουν οι δικοί μας οι δρόμοι. Και εδώ καθόμαστε τώρα και συζητάμε πράγματα τα οποία λέμε τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και τι δεν θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και τι έκανε ο Σαμαράς. Εγώ θέλω να πω γρήγορα ότι και ο Σαμαράς έχει χάσει ευκαιρία να βάλει τα πράγματα σε μια τάξη και ο Καραμανλής έχασε την ευκαιρία και ο Σιμίτης που ήταν πριν 8 χρόνια και έκανε τους Ολυμπιακούς Αγώνες τέλεια έχασε ευκαιρίες και τελικά εδώ πάνε και έρχονται. Όταν λες πάμε, όχι, κύριε Βλάχο. Πάμε στους τηλεθεατές σας παρακαλώ. Ο κύριος Φέτας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Παυλόπουλε. Παρακαλώ. Θέλω να πω, ο κύριος Σαμαράς με τον Βενιζέλο ζητάνε ψήφο εμπιστοσύνη. Να κάνει μυστική ψηφοφορία, να δει την εμπιστοσύνη του. Ναι. Την γλυκά. Και κάτι άλλο. Θέλω να συγχαρώ τον κύριο Βλάχο που είπε σε άλλη εκπομπή να είναι μία τιμή το πετρέλαιο. 1 ευρώ. Εκεί γίνεται η κλεψιά. 1 ευρώ πετρέλαιο θέρμανσης και πετρέλαιο κίνησης. Ακριβώς αυτό λέω. Θέρμανσης και κίνησης. 1 ευρώ όμως. 1 ευρώ όμως. Και κάτι άλλο. Εάν θέλει ο κύριος Σαμαράς να πει στους βουλευτές του, επειδή τα κόμματα χρωστάνε, θα σας γίνονται κρατήσεις από το μισθό για να ξεχρεώσουμε να δει πώς θα μείνουν κοντά του. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Στέτα, καλό βράδυ. Ο κύριος Μανολόπουλος, καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, παρακαλώ. Μπορώ να κάνω κάποια ερώτηση κύριε Παυλόπουλε? Παρακαλώ. Και περιμένω κάποια απάντηση από τον κύριο Λοβέρτο και από τον φιλαλίτη κύριο Κουνταλάκη που τον παρακολουθώ και από εσάς που στείλουμε με τις ετοιμότητες και σας ακούω και από την κυρία Σιδηροκαστρίτη όταν δεν είχα πρόβλημα και αγόρασα την εφημερίδα και τη διάβαζα καθημερινά και τώρα δεν την αγοράζω την εφημερίδα. Βέβαια, πού να διαβάζετε κάθε μέρα εφημερίδα? Δεν διαβάζαμε.
Διαβάζαμε τώρα το δίβρακο μας πονάει, κυρία. Έχετε δίκιο, βέβαια. Λοιπόν, και δεν σας έχουμε χάσει και χάρηκα πάρα πολύ που σας βλέπω. Πείτε την ερώτηση, κύριε Μανολόπουλε, πείτε. Ναι, να πω την ερώτηση, κύριε Παυλόπουλε, και θέλω την ειλικρινή απάντηση του κυρίου Φουνταλάκη. Παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε Λοβέρδο, είσαστε υπάλληλος στο Δήμο των Αθηνών? Εγώ. Ποτέ. Όχι. Είσαστε ποτέ υπάλληλος στο Δήμο των Αθηνών? Ποτέ. Κύριε Λοβέρδε. Ποτέ. Όχι. Είσαστε ποτέ υπάλληλος? Όχι. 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 Ο κύριος Καμίνης όταν βγήκε είπε ότι εσείς και κάποιοι άλλοι... Κύριε Μανολόπουλε, μιλάτε για το ραδιοφωνικό σταθμό 984 στο οποίο δουλεύαμε και ο χειρογράφος, η κυρία Θεογραφίδη και εγώ. Και πολλοί άλλοι συνάδελφοι. Δουλέψαμε... μισθό και δεν κάνατε ρεπορτάζ. Όχι, είναι ψέματα. Ψέματα. Τα χρήματα αυτά τα επιστρέψατε? Λέτε ψέματα. Λέτε ψέματα. Δεν λέει ψέματα. Όχι, δεν φταίει ο κύριος Μανολόπουλος. Ο Καμίνης έλεγε ψέματα. Κύριε Μανολόπουλε, ακούστε με. Κύριε Μανολόπουλε. Λέω ψέματα. Λέτε ψέματα. Λέτε ψέματα. Λέτε ψέματα. Υιοθετεί ψεύδι. Υιοθετεί ψεύδι. Ένα λεπτό. Κύριε Μανολόπουλε, ένα λεπτό. Κάνατε ένα ερώτημα. Θα περιμένετε να πάρετε μια απάντηση. Δεν γίνεται. Ακούστε. Κύριε Μανολόπουλε, με ακούτε? Και χαμηλώστε την τηλεόρασή σας, παρακαλώ. Τι συμβαίνει ακριβώς? Ναι. Έχει μαζί την τηλεόραση ο κύριος Μανολόπουλος ανοιχτή. Με ακούτε τώρα? Δεν τον έχουμε τον κύριο Μανολόπουλο. Δώστε την απάντηση όμως. Ωραία. Λέει ψέματα ότι ο κύριος Καμίνης είπε οτιδήποτε. Δεν έχει πει τίποτα ο κύριος Καμίνης. Ένα λεπτό. Κύριε Μανολόπουλε, να ηρεμήσουμε και να σας πω εγώ το εξής. Ο Δήμος Αθήνας... Από τον Καμπουράκη και τον κύριο Μανέ, όπως το λένε, και θα μας στήσει βέβαια και την ταμπακέρα. Λέει να πούμε ό,τι θέλετε. Και δεν απαντήσανε τίποτα. Δεν προχώρησε η συζήτηση. Κύριε Μανολόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος αυτός είναι σας ευχαριστώ πολύ. Μπερδεύετε και τα ονόματα, μπερδεύετε και τις εκπομπές, μπερδεύετε και τα θέματα. Νομίζω όχι όμως να απαντηθεί. Παρακαλώ πολύ. Για να μην θεωρηθεί ότι δεν απαντήθηκε. Παρακαλώ. Που εκνευρίστηκε λοιπόν. Ο Δήμος Αθήνας, όπως και ο Δήμος του Πειραιά και πολλοί δήμοι σε όλη την Ελλάδα είχαν φτιάξει ραδιοφωνικούς σταθμούς. Ο Δήμος Αθήνας είχε τον αρχαιότερο και έχει ακόμα τον παλαιότερο ραδιοφωνικό σταθμό. Δεν υπάρχει, με ελάχιστες εξαιρέσεις, παλιοί δημοσιογράφοι, όταν ξεκίνησε η ελεύθερη ραδιοφωνία, ήταν η δική μας γενιά κυρίως, που πήγε στα κανάλια, στα ραδιόφωνα και είχαν και εφημερίδες. Αυτά που λέει τώρα ο κύριος Μανολόπουλος ότι δώσανε, επειδή το βίωσα κι εγώ, εμείς είχαμε συλλογικές συμβάσεις. Αυτό που είχαν και οι εργαζόμενοι σε άλλες κατηγορίες. Κάθε δημοσιογράφος λοιπόν που είχε 5 χρόνια είχε χήμιστο. Έκανε εκπομπή, έπαιρνε μόνο για την εκπομπή. Ήταν όλη την ημέρα εκεί, έπαιρνε άλλο μισθό. Αλλά είχε συλλογική σύμβαση. Λοιπόν, αυτές οι συλλογικές συμβάσεις για άλλους τις εμφάνισαν ανάγκη ότι ήταν χρήματα για μια εκπομπή. Πήγαν να το κάνουν και σε μένα αυτό, που ήμουν διευθυντικός τέλεχος επί 20 χρόνια. Είχα και ραδιοφωνική εκπομπή με τα ίδια χρήματα και διέσυραν συγκεκριμένους ανθρώπους. Γύρω στα 100 άτομα. Ότι δεν έγινε τίποτα επισήμως από το Δήμο Αθηναίων. Ναι, μισό λεπτό. Κρύφτηκε ο Καμίνης πίσω από τους συνεργάτες. Γιατί αν είχε γίνει, του είχαν γίνει τόσες μηνύσεις που θα ήταν σήμερα φυλακή ο κύριος Καμίνης. Επίσης θέλω να πω ότι στο συγκεκριμένο ραδιοφωνικό σταθμό ρώτησα προχθές συνάδελφο πώς είναι και μου είπαν είναι ακόμη 160. Λοιπόν, πάμε σας παρακαλώ. Εγώ πάντως έχω υπάρξει διευθυντής σε 3 ραδιόφωνα και στα 3 μαζί 160 δεν είχα. Κυρία Λεοντιάδη, σας παρακαλώ. Θέλω να πω ότι ο κύριος Καμίνης, μισό λεπτό, Άκη μου, με συγχωρείτε. Τότε ο κύριος Καμίνης λοιπόν δεν τα είπε ο ίδιος, έβαλε ένα συνεργάτη του, ο οποίος προχθές παραιτήθηκε κιόλας από διευθυντής. Δεν τόλμησε κανείς. Τέλος πάντων. Έτσι, κανείς δεν τα είπε. Γι' αυτό λέω ότι. Μην μείνουμε στο θέμα. Παρακαλώ. Απαντήθηκε. Η κυρία Λεοντιάδη, σας παρακαλώ. Κυρία Λεοντιάδη. Ναι, σας παρακαλώ. Θα ήθελα μια ερώτηση. Ναι. Με ακούτε? Βεβαίως. Ναι. Θα ήθελα καταρχήν για την τρομοκρατία. Ναι. Είναι ψέματα, η τρομοκρατία δεν υπάρχει άδικα. Πώς δεν υπάρχει? Προφανώς και υπάρχει. Τηλεόραση. Δεύτερον, να βγει το ΣΥΡΙΖΑ όπως επιθυμούν όλοι οι δημοσιογράφοι. Να κάνει στάση πληρωμών. Στάση πληρωμών. Θέλω να σας πω ότι δεν ξέρω αν το επιθυμούν όλοι οι δημοσιογράφοι. Δεν νομίζω. Επίσης, το περιστάσεις πληρωμών
Ποιος το λέει? Ναι, γιατί έχω ακούσει εγώ από άλλους βουλευτές να γίνει στάση πληρωμών. Από ποιον? Για να φτιάξει αυτά που θέλει. Μάλιστα. Να βγάλει ο κύριος Μητρόπουλος που είχε τον αδερφό του στο Πασόκ και φάγανε τα εκατομμύρια βουλευτή, να βγάλει τα λεφτά της τράπεζας που έχει στο εσωτερικό της τράπεζας. Ήταν ο ίδιος στο Πασόκ. Όλοι αυτοί οι κύριοι που είναι πολλοί που έχουν χρήματα στις τράπεζες έξω και να τα δώσει σε εμάς τους φτωχούς. Ο κύριος Μητρόπουλος δεν είχε αδερφό στο Πασόκ. Ήταν ο ίδιος στο Πασόκ χωρίς να έχει εκλεγεί βουλευτής. Που πήγαν με το Πασόκ εκεί πέρα έχουν πάρα πολλά λεφτά. Ευχαριστώ, κύριε να Λεοντιάδη. τα βγάλουν από το εξωτερικό να τα φέρουν εδώ και να δώσουν και σε εμάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει και αυτή η άποψη και αυτή Εντάξει, το λέει ο κόσμος. Πάμε στον κύριο Γεραδάκη. Όχι, σε ό,τι αφορά τα εκατομμύρια είναι άλλο πράγμα. Εγώ θέλω να πω... Όχι, για τη στάση πληρωμών λέω. Για τη στάση πληρωμών λέω. Αυτό είναι πολιτικό επιχείρημα. Και σε όσα ακούμε οι δημοσιογράφοι, και σε όσα ακούμε οι δημοσιογράφοι, μπορεί εδώ να μην ευστόχησε ο τηλεθεατής μας, διότι έπεσε σε δύο περιπτώσεις που λέτε είμαστε έτσι και τα λοιπά καθαροί. Αλλά θέλω να πω ότι υπάρχουν μισθοί, και το ξέρετε όλοι, κατά τη γνώμη μου, τέτοιοι μισθοί που είναι τελείως αδικαιολόγητοι, δεν αντιλαμβάνομαι γιατί ένας δημοσιογράφος είναι 300.000 το χρόνο να κάνει εκπομπή. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Αυτό δεν ελέγχει το δημοσιογράφο, το δίνει. Αυτό λοιπόν όταν συμβαίνει είναι απολύτως προκλητικό. Πόσο μάλλον όταν το δίνει κρατικός φορέας. Αυτό που τα δίνει, εντάξει. Να πω κάτι. Πόσο μάλλον είναι κρατικός φορέας. Τον δημοσιογράφο, σας παρακαλώ. Απαντήθηκε η παρέμβαση, πάμε παρακάτω. Και ο κύριος Γελαδάρης, τελευταία παρέμβαση. Κύριε Γελαδάρη. Ναι. Παρακαλώ. Ναι. Κάθε μέρα ακούω την εκπομπή σας εκεί πέρα. Εμείς είμαστε άνεργοι και οι δύο. Με δύο ανήλικα παιδιά. Στάση πληρωμών. Λοιπόν, πέρυσι είχαμε κάνει αίτηση στο Δήμο εδώ πέρα που μένουμε και δεν μας πήραν για δουλειά. Εν τω μεταξύ πήρανε κάποιον άλλον, ο οποίος δούλευε ο ίδιος, ήταν άνεργη η γυναίκα του. Αλλά λόγω που προερχόταν από πολύτεκνη οικογένεια, μας πήραν αυτή τη γυναίκα, μας αφήσανε εμάς απ' έξω και έχουμε και δύο παιδιά ανήλικα. Λοιπόν, πρώτο αυτό. Μας είπαν πήγα εγώ να κάνω παρέμβαση εκεί πέρα γιατί δεν πήραν τον έναν τουλάχιστον. Μας λένε προηγείται άλλος. Εγώ να ήμουν στη θέση τους θα έλεγα αφού δουλεύει ένας από την οικογένεια την άλλη να πάρουν κάποιον από την άλλη. Από την άλλη την οικογένεια. Σωστό. Ένας και ένας. Λοιπόν, ο άλλος ήταν δημόσιος υπάλληλος, αλλά λόγω που προερχόταν πολύ την οικογένεια η γυναίκα του, μας περνούσε στα μόρια εμάς. Πάει αυτό το θέμα. Και έχω ακόμα ένα για να πω. Χθες το πρωί στο Παπαδάκι βγήκε η κυρία Βούλτεψη. Και τι είπε? Είπε για τον ιδιωτικό τομέα δεν φταίμε εμείς που μειωθήκαν οι συντάξεις και απολύθηκε ο κόσμος. Αλλά ο κύριος Παπαδάκης δεν τη ρώτηξε εκεί πέρα να της πει ποιος ψήφισε τους νόμους που κατεβήκαν οι μισθοί και οι συντάξεις. Τέλος πάντων, αυτά είναι. Ευχαριστώ κύριε Γελαδάρη. Όπως καταλαβαίνεις, μιλάμε για τη διαχείριση της. Όπως καταλαβαίνεις, το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει ο κόσμος είναι αυτό, ότι δεν υπάρχουν δουλειές. Ο κύριος Αρετή μου είπε ένα πράγμα. Ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε εμείς οι βολεμένοι, υπάρχουν 1,5 εκατομμύρια συνάνθρωποι μας στους οποίους έχει γύρει στάση πληρωμών. Ναι. Και στάση πληρωμών. Πάμε σε διάλειμμα σας παρακαλώ. Γιατί είναι άνεργοι και δεν εισπράττουν τίποτα. Πάμε σας παρακαλώ σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ιδιωτικός τομέας είναι... Επιστρέφουμε. Και θέλω για να πάω στο Γιάννη τον Λοβέρδο, μάλλον πριν πάω στο Γιάννη τον Λοβέρδο, θέλω να λέει ο Γιώργος Κουδαλάκης έχει ένα πολύ δυνατό μήνυμα για τηλεθεατή για την υπόθεση της τρομοκρατίας. Κοίταξε, εδώ πέρα είμαστε όλοι σχεδόν επαγγελματίες σχολιαστές. Μας έχει βάλει τα γυαλιά κύριος Ιωάννης Κατσάφαρος, έστειλε μέσω Facebook το μήνυμά του. Ο τρομοκράτης προφανώς είχε προβλήματα μνήμης. Γι' αυτό σημείωνε τα ονόματα σε χαρτί. Να μην ξεχάσω να πάρω τυρί, ρύζι, καφέ, γάλα, καμπά. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Τώρα, να διαβάσω κι εγώ ένα tweet του κυρίου Ευάγγελου Αντώναρου, μια και αύριο είναι η εκδήλωση για τα 40 χρόνια της Νέας Δημοκρατίας και έχει συζητηθεί πολύ το ότι ο κύριος Αντώναρος δεν έχει προσκληθεί. Παρ' όλα αυτά εκείνος θα πάει, όπως έχει συζητηθεί και η παρουσία του κυρίου, η επιστροφή του κυρίου Ρουσόπουλου. Θόδωρου Ρουσόπουλου, πρώην εκπροσώπου του κόμματος και πρώην υπουργού. Με εντολή Σαμάρα. Με εντολή Σαμάρα. Τώρα εντολή, άδεια. Με εντολή Σαμάρα. Παρένεση. Δεν ξέρω ποιο είναι το. Με εντολή Σαμάρα. Για να το λέει ο Βλάχος κάτι θα ξέρει. Με εντολή Σαμάρα. Κόλληση βελόνα.
Λοιπόν, φτάνει, Γιώργο. Αυτή είναι η κατάντια της Νέας Δημοκρατίας. Θα σας δω όλες και όλους, λέει ο κύριος Αντώναρος, στο σπίτι μου τη Νέα Δημοκρατία του Κωνσταντίνου Καραμαλή, που αύριο γίνεται 40 ετών. Οι προσκλήσεις περιττές. Κύριε Λοβέρδο. Ναι, νομίζω ότι δεν υπάρχουν προσκλήσεις. Είναι μια εκδήλωση στην οποία όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας θα είναι εκεί, θα πάνε. Είναι μοιραία 40 χρόνια από την ίδρυση της Νέας Δημοκρατίας. Νομίζω όμως για τον κύριο Ρουσόπουλο φαίνεται ότι υπήρξε μια ειδική ρύθμιση, γιατί ο κύριος Ρουσόπουλος ήταν, αν θυμάστε καλά, ο κύριος Σαμαράς παλιότερα τον είχε αδειάσει. Είχε εκλεγεί. Τον είχε αδειάσει. Δεν θα απολογηθώ για συμπεριφορές Ρουσόπουλου, Βουλγαράκη, Παυλίδη. Συνεπώς, μετά από αυτό, ο κύριος Ρουσόπουλος ήταν εκποδόν της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα με την παρέμβαση αυτή που έγινε, με το τηλεφώνημα που έκανε, δεν υπήρξε πρόσκληση. Απλώς συνεννοήθηκε ο γραμματέας, ο κύριος Παπαμίκος, με τον κύριο Ρουσόπουλο και του επετράπη δηλαδή του κύριου Ρουσόπουλου να εμφανιστεί στη γιορτή. Γιατί είχε εκφράσει την επιθυμία ο κύριος Ρουσόπουλος να επιστρέψει, να πάει αύριο στην εκδήλωση. Προφανώς. Και συνεπώς. Αυτό σημαίνει επιστροφή του Ρουσόπουλου στην πολιτική τελικά. Αυτό δηλαδή, είναι. Θα πολιτευτεί αύριο αν έχει εκλογές. Ο ίδιος μπορεί να το εκλαμβάνει και έτσι. Δεν ξέρω αν ο κύριος Σαμάρας θα τον βάλει και στους συνδυασμούς της Νέας Δημοκρατίας, αν και σε αυτές τις εκλογές θα εκλεγούν τόσο λίγοι βουλευτές από τη Νέα Δημοκρατία, οπότε δεν ξέρω σε ποια περιφέρεια θα μπορούσε να εκλεγεί ο κύριος. Αν τις χάσει. Ναι, από ό,τι φαίνεται. Σε αυτή την απίθανη περίπτωση, λέει να ρωτήσω. Άλλωστε, η παρακμή στην οποία έχει μπει η Ελλάδα δεν έχει τέλος. Συνεχίζεται κανονικά. Κύριε Βλάχο, είστε ασυγκράτητος σε ό,τι αφορά τη Νέα Δημοκρατία και τις εξελίξεις. Όχι, δεν είμαι για τη Νέα Δημοκρατία. Θέλω να σας πω το εξής. Είμαι για αυτούς που κατέστρεψαν τη Νέα Δημοκρατία. Ωραία, ένα λεπτάκι σας παρακαλώ πολύ. Δεν το έχουν κάνει κι άλλοι αρχηγοί στο παρελθόν, το περιβόητο άνοιγμα. Βεβαίως, δεν είναι στελέχη τα οποία είχαν διαγράψει. Στελέχη. Τώρα, συγγνώμη. Πώς θα γίνει τώρα, με συγχωρείτε. Στελέχη. Στελέχη. 2 λεπτά. Όχι, 2 λεπτά. Απάντα σε αυτό. Αρετή μου, απάντα σε αυτό που λέει ο Άκης. Ο Άκης λέει για στελέχη. Στελέχη της Νέας Δημοκρατίας όμως, όχι για ανθρώπους που ήρθαν στη Νέα Δημοκρατία. Αμπά, τι ήταν δηλαδή ο κύριος Ρουσόπουλος. Ήρθαν στη Νέα Δημοκρατία. Πολλοί έχουν έρθει. Δεν ήταν κομματικό στέλεχος. Εντάξει, ήταν του κόμματος, ήταν υπουργός, κορυφαίος υπουργός, ήταν το δεξί χέρι του τότε πρωθυπουργού, του κ. Καραμαλή. Παίζουμε τώρα, τι λέμε. Έκανε πολλές βλακίες. Δεν είχε κομματική ταυτότητα. Έκανε πολλές βλακίες ο Καραμαλής και τις οποίες πλήρωσε στο τέλος. Η Νέα Δημοκρατία στην ιστορία της έχει αποδείξει ότι δεν είναι στενάχωρο κόμμα. που υπήρξε πρόεδρος της ΟΝΕΔ. Μισό λεπτό. Η Νέα Δημοκρατία έχει αποδείξει, αρετή μου, ότι είναι ένα ευρύχωρο κόμμα στο οποίο χωράνε οι πάντες. Να πείτε στον κύριο Παπαμίκο να φωνάξει και εμένα. Έχουν φύγει και έχουν έρθει πάρα πολλοί. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι και ο σημερινός αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας έχει φύγει. Δηλαδή δεν συγχωρείτε πολύ. Εδώ η Δημάρ και πολλοί άλλοι. Εδώ η Δημάρ ετοιμάζεται να πάει. Ο κύριος Παπαμίκος έκανε και δήλωση ότι θέλει την καλή αριστερά η Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, όσοι καλοί αριστεροί. Και τη σοβαρή Χρυσή Αυγή. Να τους καλέσει ο κύριος Παπαμίκος να πάνε. Στην καλή αριστερά βάζει και τον Παλτάκο. Όχι, δεν βάζω. Στην καλή δεξιά. Είναι η καλή Χρυσή Αυγή ενδεχομένως ή εν πάση περιπτώσει πιο δεξιά. Νομίζω ότι δεν έχει διαγραφεί. Είπε κάτι αρετή που δεν του δώσατε απάντηση. Κανένα σας. Ξαναπες το αρετή μου. Ποιο δεν καλέσανε. Το Γιώργο Βουλγαράκη, πρώην πρόεδρο της ΟΝΕΔ καταρχήν. Ο οποίος δεν έτυχε να είναι πρόεδρος της ΟΝΕΔ. Δηλαδή θέλει να πει 2 μέτρα και 2 σταθμά. Αλλά από τα γενοφάσκια του άνθρωπος είναι Νέα Δημοκρατία. Έτσι, πριν και είναι προφανές ότι ΟΝΕΔ. εμπλέκει και τη διαπλοκή η κυρία Αρετή Σιδηροκαστία. Και δεν κατάλαβα γιατί ο Βουλγαράκης είναι απόν. Λέω τώρα. Γιατί η διαπλοκή έχει λόγο. Νόμο και ηθικό. Για το Βατοπέδι τους διασύρανε, αν πούμε ότι τους διασύρανε και τον Ρουσόπουλο και τον Βουλγαράκη. Γιατί η διαπλοκή έχει λόγο. Δικαιώθηκαν. Σε τι δικαιώθηκαν. Να πω κάτι χωρίς να θέλω να το προβοκάρω, αν και συνήθως μου βγαίνει. 17 offshore εταιρείες. Γεωργή, άκουσα με λίγο και ειλικρινά το λέω, δεν είναι από εκείνες τις γνωστές προβοκάτσιες που κάνω. Έχω την εντύπωση ότι πέφτουν τα φώτα πάνω στο Ρουσόπουλο και λέμε η επαναφορά του Ρουσόπουλου ή τούτο εκείνο ή τ' άλλο. Την ίδια ώρα που εσύ κάνεις πολύ σκληρή κριτική στο Ρουσόπουλο, δεν έχω ακούσει κουβέντα για τον Καραμαλή. Ο ανταυτού την περίοδο διακυβέρνησης Καραμαλή ήταν ο Ρουσόπουλος. Δεν μπορεί να λούζουμε πατόκορφα. Έχει κάνει τεράστια λάθη ο Καραμαλής και τα πλήρωσε. Δεν μπορεί να λούζουμε. Τον άδειασε. Όπως άδειασε του Σαμαρά του Παλτάκου. Ναι, λέω λοιπόν. Δεν μπορεί να λούζουμε πατόκορφα τον Ρουσόπουλο και να προσκυνάμε τον Καραμαλή. Υπάρχει μια υποκρισία, ένα οξύμορο σε αυτό. Μήπως θέλεις να σου θυμίσω τη δήλωση του Κώστα Καραμαλή, πρωθυπουργού στην κοινοβουλευτική ομάδα για το θέμα της Μονής Βατοπεδίου, ότι τον παραπληροφορούσανε.
Ότι δεν ενημερώθηκε. Αν έχει σημασία το tweet που διάβασε ο Άκης προηγουμένως, του κυρίου Αντώνου, ο οποίος είναι στενός συνεργάτης του κυρίου Καραμαλή, είναι ακριβώς η ηρωνία στο πρόσωπο του κυρίου Ρουσόπουλου. Διότι γι' αυτό το έγραψε, για να ειρωνευτεί αυτή την πρόσκληση προς τον Ρουσόπουλο. Πάμε στον κύριο Κυρίση και τον κύριο Χριστοφορίδη. Ορίστε, κύριε Κυρίση. Εγώ δεν θέλω να πάω στην ονοματολογία, δεν γνωρίζω και όσο οι συνάδελφοι την εσωτερική κουζίνα της Νέας Δημοκρατίας, αλλά καταλαβαίνω ότι η Νέα Δημοκρατία έχει αυτή τη στιγμή απόλυτη συναίσθηση ότι μπορεί να βρεθεί σε μια στρατηγική ήττα ανάλογη με αυτή την οποία υπέστη το ΠΑΣΟΚ, μια στρατηγική ήττα η οποία δεν θα οφείλεται τόσο στα πρόσωπα τα οποία της αποτελούν ή τις ηγεσίες της, αλλά από το γεγονός ότι η μεταπολιτευτική συνένεση ανάμεσα στην άρχουσα τάξη, την οποία εκπροσωπεί η Νέα Δημοκρατία, και στα μεσαία στρώματα έσπασε όταν η άρχουσα τάξη αποφάσισε να κόψει τους δεσμούς και να σώσει τα χρήματά της πουλώντας τους μικρομεσαίους, και καταλαβαίνει αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Όλα τα υπόλοιπα είναι εντάξει, ποιος θα πάρει το μουτζούρι. Τώρα, για τη Δημάρ θα μας πείτε μια κουβέντα που ετοιμάζεται να έρθει σύσσωμη, ότι... Σχεδόν. Ένα πούλμαν. Είναι και μεγάλο το σώμα. Ένα πούλμαν είναι. Ετοιμάζονται να έρθει και καταλαβαίνετε ότι υπάρχει και ένα κομμάτι του Πασόκ να έρθει. Δεν μας λέτε πώς θα συγκεντρωθείτε εδώ μπορώ να μιλήσω. Εδώ μπορώ να μιλήσω με μεγαλύτερη ευκολία, επειδή γνωρίζω και τους ανθρώπους και ξέρουμε ότι στην πολιτική δημιουργούνται κρίσεις, δημιουργούνται προσωπικά θέματα, αλλά στα κόμματα της αριστεράς συνήθως τα χαλάμε και τα βρίσκουμε σε ζητήματα προγραμματικά. Από ό,τι φάνηκε από την τοποθέτηση του Κουβέλη, η Δημάρ φαίνεται ότι βρίσκεται σε μια φάση αναστοχασμού και αυτοκριτικής στη στάση την οποία κράτησε. Αν αποφασίσει να στρίψει αριστερά και να δεχτεί κάποιες πολύ βασικές παραδοχές οι οποίες έχουν να κάνουν με το χαρακτήρα της κρίσης και με το χαρακτήρα της διεξόδου από την κρίση, που φαίνεται πως πηγαίνουν προς τα εκεί, εγώ δεν θα έχω κανένα πρόβλημα. Στα ψηφοδέλτια θα είναι? Δεν νομίζω. Δηλαδή θα είναι ένα αυτόνομο κόμμα που θα λέγεται Δημοκρατική Αριστερά, αλλά θα είναι υποψήφοι στο Νομίζω ότι ο Κουβέλης ξεκαθάρισε ότι θέλει εκλογική και οργανωτική αυτονομία. Αν και το Πασόκ κάνει την αυτοκριτική του και θέλει να έρθει και αυτό, θα τους πάρετε? Το Βενιζέλο δεν πάρετε? Βέβαια. Εννοείται. Έχουμε κρατήσει και χώρο. Μεγάλο, γιατί πιάνει και χώρο. Εννοώ να μην πηγαίνουμε στην ανεκδοτολογία. Γι' αυτό το λέω. Ναι, Γιώργο. Άρχισε σε σχέση με τη Νέα Δημοκρατία και τα γενέθλιά της, θέλω να πω τρία πράγματα. Το πρώτο είναι δύο ειδήσεις, ότι 4η Οκτωβρίου, εκτός από τα γενέθλια της Νέας Δημοκρατίας, είναι η Παγκόσμια ημέρα των ζώων και τα δικά μου γενέθλια. Άρα μπορείτε να μου πείτε και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Κέρασε κάτι. Χρόνια πολλά. Γιορτάζει και το Δημοτικό Συμβούλιο Μαραθώνα. Ωραία. Ο κύριος Ψινάκης. Βέβαια. Δεν είναι ζώα το Δημοτικό Συμβούλιο Μαραθώνα. Εγώ από όλα αυτά κρατάω τα γενέθλια του Γιώργου. Άρα γιορτάζουν αύριο. Λοιπόν, το δεύτερο είναι ότι να σχολιάσω λίγο αυτό που είπε ο Γιάννης Λοβέρδος, ότι είναι ευρύχωρο κόμμα η Νέα Δημοκρατία. Δεν ξέρω με το 15% ή το 18% πόσο ευρύχωροι θα είναι και πόσοι θα χωράνε σε αυτό. Και το τρίτο για να... Δεν ξέρω για αποτελέσματα, Γιώργο μου. Έτσι βλέπω ότι ξέρεις και πότε θα γίνουν οι εκλογές, ξέρεις τι αποτέλεσμα θα βγει. Εμείς εκτιμούμε βάσει των δημοσκοπήσεων. Δεν έχουμε άλλο κριτήριο πέραν αυτού. Θα είμαστε εδώ και θα δούμε ποιος θα επιβεβαιωθεί. Και το τρίτο, για να σχολιάσω αυτό που είπε και ο άνεργος τηλεθεατής, απλά θα αναφέρω από τα 18 σημεία του Σαμαρά τα προεκλογικά για το Εθνικό Σχέδιο Εξόδου από την Κρίση και τις Δεσμεύσεις του, το 2 επίδομα ανεργίας από 1 σε 2 έτη, το 3 επίδομα ανεργίας και σε μη μισθωτούς και το 10 προστασία δημοσίων υπαλλήλων. Αυτά είπε προεκλογικά και δεσμεύτηκε ο Αντώνης Σαμαράς. Αυτά περί Νέα Δημοκρατία. Κράτα και τα προεκλογικά του ΣΥΡΙΖΑ σε παρακαλώ. Έχεις πολύ πρόχειρατα της Νέας Δημοκρατίας. Πάντως, αν καταλαβαίνω, το πιο ευρύχωρο κόμμα απ' όλα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτά που πάρει τον κύριο Βενιζέλο, φοράει τον κύριο Βενιζέλο. Αν πάρει και εμένα, δηλαδή πόσο χώρο βάζει. Γι' αυτό σημαίνει και θέμα ποσοστό. Όταν αγωνίζεσαι να βάλεις το 2 μπροστά και θα είσαι σίγουρα στο 1, είναι διαφορετικό. Όταν είσαι στο 3. Τελευταίος γύρος. Γιώργο Χουδαλάκη. Ψήφος εμπιστοσύνης τη Δευτέρα. Ξεκινάει η διαδικασία, την Παρασκευή έχουμε την. Όχι τη Δευτέρα. Ξεκινάει η Βουλή, θα ζητήσει, θα κατατεθεί το αίτημα κτλ. Άρα τυπικά ξεκινάει όλη η ιστορία αυτή. Παρασκευή ή Σάββατο θα έχουμε τη ψηφοφορία. Ναι. Νομίζω ότι
Το πιο πιθανό είναι Παρασκευή μεσάνυχτα. Θεωρώ ότι αυτή η εβδομάδα μπορεί να αποτελέσει μια καλή ευκαιρία και για λίγη ουσιαστική πολιτική. Από την άλλη πλευρά δεν είμαι και ιδιαίτερα αισιόδοξος ότι έτσι θα γίνει. Δηλαδή, ενώ έχουμε την δυνατότητα σε μια εκτεταμένη ευρύχωρη συζήτηση στη Βουλή να ακούσουμε και 10 πράγματα, δεν είναι αισιοδοξό ότι θα τα ακούσουμε. Έχω την εντύπωση ότι θα γίνει όχι ένα καφενείο καλή ώρα σαν το απόψινό, που ο καθένας μιλάει με την ειλικρινιά του κτλ. Αλλά θα γίνει κάτι πάρα πολύ στοχευμένο και αν μου επιτρέπετε την πρόβλεψη, θα είναι μια εβδομάδα ακραίας πόλωσης. Θα ακούσουμε σκουξίματα και κορώνες που πιθανότατα να θεωρήσουμε ότι ο Άδωνης χαϊδεύει το αυτή. Πρόβα προεκλογικής αναμέτρησης. Επίσης θέλω να πω ποιον αφορούν όμως αυτό που λες, που είναι πολύ πιθανό να συμβεί. Γιάννη, είμαι σίγουρος ότι σίγουρα δεν αφορούν τους ανθρώπους. Θέλω όμως να πω και γιατί πιστεύω ότι θα γίνει. Γιατί αν δεν γίνει, αυτή η κίνηση της ψήφου εμπιστοσύνης θα είναι κενή περιεχομένου. Μα θα είναι ούτως ή άλλως. Είναι ούτως ή άλλως. Αλλά εάν υπάρχει μια πιθανότητα αγοράς χρόνου μέσα από αυτή την απέλπιδα, κατά τη γνώμη μου, προσπάθεια, θα γίνει μόνο αν ανέβουν οι τόνοι τόσο ψηλά που σταματήσει να δουλεύει λογική. Να κάνω μια ερώτηση. Πιστεύεις ότι η ψήφος εμπιστοσύνης είναι ουσία ή είναι πρόσχημα για να πάμε σε εκλογές? Γιατί εγώ θα συμφωνήσω με τον Γιώργο Χριστοφορίδη. Για να κερδίσει χρόνο. Για μένα πόσο χρόνο? Είναι η απόπειρα. Κοίτα. Όλα δείχνουν ότι θα πάμε σε εκλογές πριν τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δεν μπορώ να παραστήσω τον. Πώς να πω, δεν βλέπω τη σπάλα του αρνιού. Έτσι, ούτε τη γυάλινη σφαίρα. Αντέχει η χώρα σε 4-5 μήνες. Πόσο θέλουμε μέχρι τον Πρόεδρο, 4-5 μήνες? Έχω όμως την θεμελιωμένη πεποίθηση ότι η κυβέρνηση Σαμαρά θέλει να τελειώσει μια σειρά από δεσμεύσεις. Ωραία. Και θα ψάξει να βρει τον χρόνο με κάθε τρόπο. Δεν είναι τυχαίο ότι μία μέρα μετά τη σύσκεψη που ανακοινώθηκε η προσφυγή στη Βουλή για ψήφο εμπιστοσύνης, συναντήθηκε ο κύριος Σαμαράς με τον κύριο Βενιζέλο για το ΤΑΙΠΕΔ. Το ΤΑΙΠΕΔ τι είναι? Είναι αυτό που παίρνει ό,τι μας άφησαν οι παππούδες μας και το ξεπουλάει. Έτσι. Αντί να πει, παιδιά, υπάρχει εδώ πέρα ένα πρόβλημα. Πρέπει να το σπίτι μας μπάζει νερά. Το πουλάς όταν μπάζει νερά το σπίτι? Όχι, το επισκευάζεις. Αντί λοιπόν να επισκευάσουν όλο το δημόσιο τομέα για να εισπράττει ο ελληνικός λαός και ο φορολογούμενος λεφτά, αυτοί το ξεπουλάνε. Θέλω όμως να πω κάτι. Η κυβέρνηση πήγε σε μια ψήφο εμπιστοσύνης. Θεωρητικά σημαίνει ότι είναι στον αέρα η κυβέρνηση. Γιατί δεν μπορείς να πεις ότι την Παρασκευή όλοι θα ψηφίσουν υπέρ. Αυτό είπα και εγώ. Εγώ λοιπόν ρωτώ το εξής. Αυξημένη θα βγει η πλειοψηφία, Γιώργο. Γιώργο μου, αυτό είναι δικό σου, βεβαίως. Αλλά το θεωρητικό όμως είναι ότι είναι στον αέρα η κυβέρνηση. Εγώ λοιπόν το εξής. Πώς κάθονται σήμερα και συζητάνε και διαπραγματεύονται με την Τρόικα? Χθες, αύριο. Δεν έπρεπε να ανασταλεί η διαπραγμάτευση με την Τρόικα μέχρι την Παρασκευή το βράδυ? Δεν έπρεπε? Μπορεί εγώ σου λέω ότι τρελάθηκαν 10 βουλευτές, 20 βουλευτές, 6 βουλευτές και πήγαν και ψήφισαν εναντίον. Γιατί εξαγοράστηκαν, γιατί τρελάθηκαν. Αυτό είναι θέατρο παραλόγου. Προφανές αυτό, γιατί είναι. Όχι, δεν θέλω να ρωτήσω κάτι τον Γιώργο τον Κυρίτσι. Επειδή μιλάγαμε για κόμματα και ποιους παίρνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό που παίζει με τη Ραχήλ Μακρύ, τώρα μου έκανε κλικ που λένε ότι είναι το μάτι στο ΣΥΡΙΖΑ και τα λοιπά. Υπάρχει βάση σε αυτό. Δεν έχω αντιληφθεί τίποτα από τα δύο, αλλά θα μου έκανε τεράστια εντύπωση. Να ερχόταν η Μακρύ στο ΣΥΡΙΖΑ. Θετική ή αρνητική? Μπορεί να ήθελε η κυρία Μακρύ να πάει στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν νομίζω. Θετική ή αρνητική? Δεν νομίζω ότι ακουμπάει κάπου πολιτικά, ιδεολογικά ή με οποιονδήποτε τρόπο. Αν μπορεί η κυρία Μακρύ, υποθέτω και οποιοδήποτε από εσάς. Δεν ξέρω, δεν βλέπω κάπου να ακουμπάει. Η ψήφος εμπιστοσύνης, κατά τη γνώμη μου, είναι χωρίς νόημα. Γίνεται αποκλειστικά και μόνο κάπως να συμμαζέψει τις κοινοβουλευτικές ομάδες της Νέας Δημοκρατίας και ιδίως του Πασόκ που έχουν βαρέσει διάλυση. Το αποτέλεσμα δεν θα είναι ούτε αυτό, διότι μπορεί να, ας πούμε, ο κύριος Σκανδαλίδης να ψηφίσει τον Παρασκευή το βράδυ υπέρ της κυβέρνησης και τη Σάββατο να μιλάει εναντίον. Έτσι. Δεν αλλάζει τίποτα επί της ουσίας. Είναι ένας τρόπος να κερδίσει χρόνο, στο μυαλό του βέβαια, ο κύριος Σαμάρας και ο κύριος Βενιζέλος. Μπας
και τα πράγματα βελτιωθούν, δηλαδή αν υπάρξει ρύθμιση του χρέους και φύγει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η Τρόικα στις αρχές του χρόνου, μπας, ή αυτό ελπίζουν τουλάχιστον, να μπορέσουν να πάνε σε εκλογές λόγω μία εκλογής Πρόεδρου της Δημοκρατίας τον Μάρτιο κάτω από καλύτερους όρους από αυτούς με το επιχείρημα ότι εμείς διώξαμε την Τρόικα. Ναι. Με το ίδιο επιχείρημα να γυρίσουν το επιχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι. Βασικό επιχείρημα βέβαια, όποιος και να είναι, κανείς δεν τους έφερα, εγώ τους έδιωξα. Αυτό δεν θα είναι το βασικό επιχείρημα, κύριε Λουβάρδο. Αυτό θα είναι. Δεν τους έφερα, αλλά τους έδιωξα. Σύνταξη θα μου δώσεις. Δεν έφερα τα μνημόνια, αλλά απάλλαξα τη χώρα από τα μνημόνια. Σημάζεψα τα οικονομικά όσο μπορούσα. Πήγαμε σε πλεόνασμα, φέρνω φοροελαφρύνσεις. Το σπίτι μου θα το σώσεις. Το σπίτι μου θα το σώσεις. Το σπίτι μου θα το σώσεις, κυριάκι μου. Ναι, αυτό που μόλις περιέγραψε. Διαφωνείς ότι αυτό θα είναι το επιχείρημα. Ούτε την κυρία Βούλτεψη δεν μπορεί να ζυμώσει με αυτό το επιχείρημα, αλλά θέλω να μιλήσω λίγο για την συζήτηση στη Βουλή. Εντάξει, είναι προφανές ότι όταν μια κυβέρνηση πηγαίνει από μόνη της και λέει αμφισβητούμε, θέλω ψήφο εμπιστοσύνης, αυτό κάτι σημαίνει, είναι κινήσεις εσωτερικής. Λένε ότι είχαν πληροφορίες ότι θα κατέθετε πρόταση της πιστείας του ΣΥΡΙΖΑ. Ισχύει κάτι τέτοιο? Δεν νομίζω. Γιατί για τους από εκεί και πέρα. Εγώ νομίζω ότι είναι καλό που θα γίνει αυτή η συζήτηση στη Βουλή και δεν εννοώ επειδή θα πάει και ο κύριος Σαμαράς που έχει 2 χρόνια να πάει. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα αυξημένο ενδιαφέρον του κόσμου. Μετά από πολλά χρόνια η κρίση έχει κάνει αυτό το καλό. Αυξημένο ενδιαφέρον του κόσμου για τα πολιτικά πράγματα. Ο κόσμος θα συντονιστεί στο κανάλι της Βουλής. Θα παρακολουθήσει τη συζήτηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα ξεδιπλώσει με τους ομιλητές του όσο πιο λεπτομερώς μπορεί το πρόγραμμά του και θα προσπαθήσει να τραβήξει και την κυβέρνηση να μας αποκαλύψει ποιο ακριβώς είναι το σχέδιό της. Διότι σας θυμίζω ότι η κυβέρνηση λέει ότι εδώ στην Ελλάδα θα εξάγουμε, δεν θα έχουμε εσωτερική αγορά ούτε μισθούς. Αυτό λένε. Σπίτια θα έχουμε. Καλά τώρα. Σπίτια θα. Τα σπίτια μας θα τα έχουμε. Τώρα, Γιώργο... Αυτό απασχολεί τους πάντες. Να σε ρωτήσω κάτι. Τα σπίτια μας θα τα έχουμε. Εξαρτηθεί από την τώρα με φωναλείς να ρωτήσω τον κύριο Κυρίτσι, εάν. Θα μείνουν τα λεφτά στις τράπεζες. Έτσι. Είναι αντίστοιχα ερωτήματα αυτά που πάνε. Ορίστε κύριε Χριστοφορίδη, παρακαλώ. Θα τα πάρετε πριν από τον κύριο Άδωνη ή μετά? Επειδή λοιπόν συμφωνώ και εγώ ότι η κυβέρνηση και ο Τόνης Σαμαράς έχει αποφασίσει να πάει να παίξει το χαρτί του αντιμνημονιακού ξαφνικά που θυμήθηκε μετά από τόσα χρόνια και να μας το παίξει ότι εγώ θα διώξω το Δούνο του, θα διώξω την Τρόικα, θα διώξω το ένα και το άλλο. Ο κόσμος νομίζω ότι πλέον, ακριβώς επειδή όπως είπε και ο Γιώργος προηγουμένως, παρακολουθεί πλέον τα πολιτικά, ξέρει πολύ καλά ότι όλα αυτά είναι παραμύθια και μάλιστα με πολλούς κακούς δράκους. Διότι είναι επί πρωθυπουργίας του Αντώνη Σαμαρά 21 Μαρτίου του 2013 που ψηφίστηκε ο κανονισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης 472, ο οποίος λέει με πολύ απλά λόγια στο άρθρο 14 ότι μια χώρα παραμένει σε επιτήρηση, μνημόνιο με άλλες κουβέντες είναι αυτό, μέχρι να ξεπληρώσει το 75% των χρημάτων. Αυτό ότι θα παραμείνουμε και μετά το Σαμαρά. Αυτό είναι. Το 75% σημαίνει ότι θα είμαστε σε επιτήρηση και πέρασε και με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Και πέρασε επί Αντώνη Σαμαρά και ψηφίστηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση επί Αντώνη Σαμαρά. Δώσε μου όμως ένα δευτερόλεπτο να ολοκληρώσω. Δώσε μου ένα δευτερόλεπτο να ολοκληρώσω. Και ξέρεις τι ψηφίσανε επίσης? Ψηφίσανε επίσης ότι ακόμα και όταν πληρώσεις το 75%, δηλαδή σύμφωνα με τα δικά του στοιχεία, αυτό που πρόκειται να γίνει κάποια στιγμή το 2039, τότε συγκαλείται μια επιτροπή, λέει, στην οποία οι Βρυξέλλες, άμα θέλουν, καλούν τον ενδιαφερόμενο και εκείνη η επιτροπή αποφασίζει αν θα σε βγάλει από αυτήν την κατάσταση επιτήρησης ή όχι. Και για να απαντήσω και σε αυτό που λες, προφανώς ότι την ώρα που ο κύριος Σαμαράς έλεγε συνέχεια για βολ, περνούσαν αυτά με τις ευλογίες τους. Αν υπάρξει κάποιος άλλος που δεν θα λέει, που θα ξέρει και καμιά άλλη λέξη όπως το 9, μπορεί λίγο να διαφοροποιηθούν ή και πολύ. Ναι. Να κολλήσω και κάτι σε αυτό που μόλις είπε ο Γιώργος. Θυμίζω ότι την μέρα που κατατέθηκε προς συζήτηση, τέλος πάντων, που γνωστοποιήθηκε η ιστορία με την ψήφο εμπιστοσύνης, την ίδια ώρα στη Βουλή πέρναγε το οικειοθελώς να προσέλθουν οι εφοπλιστές να πληρώσουν. Ωραία. Το οικειοθελώς. Εγώ επιμένω. Και ο ΣΥΡΙΖΑ ότι από το μηδέν οι σχέσεις κράτους εφοπλιστών. Όλη αυτή η ιστορία να δω τι σημαίνει αυτό το είναι μια απόπειρα εξέβρεσης χρόνου ώστε να τελειώσουν κάποιες δουλειές. Ναι, κύριε. Λοιπόν, για τα θέματα τα οποία τέθηκαν. Αυτό είναι ένα επιχείρημα υπέρ του γιατί θα έπρεπε η κυβέρνηση αντί να κολλάει πίσω από την κυρία Μέρκελ να συντάσσεται με δυνάμεις όπως η Ιταλία και η Γαλλία, οι οποίες έμπρακτα αμφισβητούν
αυτήν την λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι όλοι ξέρουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια τεράστια διαπραγμάτευση η οποία έχει χιλιάδες παράθυρα τα οποία μπορείς να τα πηγαίνεις από εδώ, από εκεί, να τα χειρίζεσαι με τον Α ή με τον Β τρόπο, ιδίως όταν οι ενέργειες οι οποίες πρόκειται να κάνεις αφορούν το εσωτερικό της χώρας σου. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να σου πει ότι εγώ σε επιτηρώ σε σχέση με το συνολικό ποσό των χρημάτων το οποίο θα ξοδέψεις, αλλά το αν θα τα ξοδέψεις εσύ για να δώσεις φοροαπαλλαγή στους εφοπλιστές ή στους πετρελαιάδες ή για να ταΐσεις τον κόσμο είναι δικιά σου δουλειά. Και αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ θα το κάνει. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτηση. Βέβαια, μακάρι να ισχύει αυτό το οποίο λέει ο Γιώργος ο Κερίτσης. Θα δούμε σε 2 μήνες έτσι κι αλλιώς θα τα διαπιστώσουμε. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι οι εφοπλιστές. Ένα λεπτό. Γιατί σε 2 μήνες. Επειδή οι εφοπλιστές, Γιώργο, οι εφοπλιστές μπορούν να πάρουν τη σημεούλα και να φύγουν και να πάνε οπουδήποτε αλλού. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Τότε να μην μιλάμε τότε για πατρίδες και αηδίες. Δεν είναι δικαιολογία ότι μπορούν να πάρουν τη σημαία και να φύγουν να πληρώνουν φόρους. Λέμε για μια επιθετική πολιτική τώρα. Αυτό είναι κινησμός. Δηλαδή, επειδή εγώ δεν μπορώ να το πάρω το σπίτι μου και να φύγω. Δεν έχει ρόδες. Δηλαδή, εμένα θα με σκίσουν. Ωραία, να αφήσουν και τα διαβατήρια τότε, παιδιά. Άμα θέλουν να πάρουν τη σημαία τους, να την πάρουν τη σημαία τους, να μην πω που να την βάλουν και να αφήσουν και τα διαβατήρια. Κλείνουμε με αυτό. Σας ευχαριστώ όλους. Σημαντικό. Στο κατόφλι του Εσουρού βρεθήκαμε. Σας ευχαριστώ όλους πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο και σε εσάς. Στα καράβια πολύ που ήσασταν κοντά μας. Στα καράβια τους θα τη βάλουμε. Στα καράβια τους. Να είστε καλά. Καλή σας νύχτα.